Παιδιά, σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε το επόμενο session, το session Computer Science. Να σας θυμίσουμε, όσοι ήσασταν και χθες το ξέρετε, ότι έχει γίνει αυτό το site, το live.sfimi.gr, στο οποίο βλέπετε live το πρόγραμμα, ποιο session τρέχει, τις ώρες. Τώρα εντάξει, έχουμε φύγει λίγο πίσω στο πρόγραμμα, αλλά σε γενικές γραμμές βλέπετε με μπλε τι τρέχει τώρα. Επίσης υπάρχουν... Συγγνώμη. Εδώ μπορείτε πάλι να δείτε το πρόγραμμα και επίσης οι επόμενες δύο καρτέλες μιλάμε για το Best Poster και Best Paper, στο οποίο μπορείτε να μπείτε και να ψηφίζετε το καλύτερο poster είτε το καλύτερο paper. Τα posters βρίσκονται ακόμη αναρτημένα χθες. Είχε γίνει χθες το poster session, το οποίο και τα παιδιά παρουσίασαν τις δουλειές τους. Μπορείτε ακόμη μέχρι το βράδυ να ψηφίζετε για το καλύτερο poster. Είναι κάπως έτσι. Δίνετε βαθμολογία εκεί στα αστεράκια, πατάτε rate. Ο καθένας έχει μία ψήφο για κάθε poster. Μπορεί να κάνει rate. Γενικά, αυτό είναι κάτι το οποίο φτιάχτηκε από εμάς, από την Οργανωτική Επιτροπή, για να δώσουμε μια πιο διαδραστική εικόνα στο συνέδριο και βαθμολογώντας δίνεται και ένα καλό feedback στα παιδιά που παρουσίασαν και σε εμάς που το φτιάξαμε για αυτό το πράγμα, οπότε θα χαρούμε να δούμε να το χρησιμοποιείτε. Να κάνουμε επίσης ακόμη μια ανακοίνωση. Τα παιδιά που έχουν έρθει με το λεωφορείο από την Ξάνθη, μέσω της Οργανωτικής Επιτροπής, στις 1 με 2, νομίζω, 1 η ώρα είπαμε. Είναι εδώ η κοπέλα. Τι ώρα είπαμε? Στη 1. Τέλεια. Στη 1 η ώρα, για να είμαστε σίγουροι, θα είναι μπροστά στη γραμματεία η Οργανωτική Επιτροπή να τη βρείτε για να φύγετε. Πίσω στην Ξάνθη, φαντάζομαι. Okay. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ωραία. Καλημέρα ξανά. Περνάμε στο δεύτερο session της δεύτερης ημέρας. Έχουμε το session των papers που σχετίζονται με την γνωστική περιοχή υπολογιστών, computer science περισσότερο. Στην κατηγορία αυτή έχουμε 5 papers, από τα οποία papers το δεύτερο που θα παρουσιαστεί και το πέμπτο είναι προτινόμενα για best papers. Θα ξεκινήσουμε, οι ομιλητές έχουν 20 λεπτά. Στα 15 λεπτά θα σας κάνω ένα σήμα, θα προσπαθήσω να σας δώσω ένα σήμα έτσι ώστε να έχετε μια εικόνα για να μπορέσουμε να κρατήσουμε ένα πρόγραμμα, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε και γενικότερα το χρονοδιάγραμμα της εκδήλωσης. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Χρυσούλα Τσοχαταρίδου, σωστά το είπα, μπράβο μου, με το paper Improving Digital Forensics Through Data Mining, που έχει γίνει σε συνεργασία με τον Άβη Αραμπατζή και τον Βασίλη Κάτω. Γεια σας. Ονομάζομαι Τσοχαταρίδου Χρυσούλα. Θα σας παρουσιάσω την εργασία με θέμα Improving Digital Forensics through Data Mining. Αρχικά θα κάνουμε μία εισαγωγή στα Digital Forensics. Ονομάζεται αλλιώς εγκληματολογική διερεύνηση με ψηφιακά πιστήρια. Αναφέρεται στα εργαλεία, στις μεθόδους και στις τεχνικές που χρησιμοποιούνται για τις διαδικασίες της συλλογής, της ανάλυσης, της συντήρησης και της παρουσίας της ψηφιακής απόδειξης. Η ψηφιακή απόδειξη είναι οτιδήποτε μεταδίδεται ή είναι αποθηκευμένο σε ψηφιακή μορφή. Θα πρέπει να χαρακτηρίζεται από αυθεντικότητα, αξιοπιστία, κεραιότητα και πληρότητα. Στόχος της εργασίας αυτής ήταν η ανάπτυξη μιας μεθοδολογίας που θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από μελλοντικούς ερευνητές για την ανάλυση κειμένων που συναντώνται σε μια συλλογή ηλεκτρονικών μηνυμάτων με χρήση τεχνικών εξόρυξης. Η εξόρυξη δεδομένων είναι ένα ταχύτατα αναπτυσσόμενο πεδίο, αποτελείται από τεχνικές για την ανακάλυψη προτύπων σε συλλογές δεδομένων. Ακούγομαι καλά, ακούγομαι δυνατά. Συγγνώμη, δεν ξέρω. Ναι. Παρακάτω παραθέτουμε ενδεικτικά κάποιες τεχνικές εξόρυξης. Κάποιες από αυτές είναι η περιγραφή κλάσεων, διάκριση κλάσεων, ανάλυση σε συστάδες, ανάλυση συσχετισμών, ανάλυση αποκλήσεων και σειριακή ανάλυση. Στην εργασία χρησιμοποιήσαμε την τεχνική της ανάλυσης σε συστάδες.
που αναφέρεται στον εντοπισμό ιδιωτήτων, προκειμένου να ανακαλύψουμε ομαδοποιήσεις σε συλλογές δεδομένων. Η συλλογή των ηλεκτρονικών μηνυμάτων που χρησιμοποιήσαμε για τη διαμόρφωση της μεθοδολογίας ήταν η συλλογή ηλεκτρονικών μηνυμάτων της υπόθεσης Enron. Η υπόθεση Enron αποτελεί το μεγαλύτερο οικονομικό σκάνδαλο στην ιστορία της Αμερικής. Υπήρξε ενεργειακή εταιρεία με επενδύσεις και δραστηριότητες σε όλους τους τομείς. Η πτώση της προήλθε μετά την αποκάλυψη των αδιαφανών λογιστικών και διοικητικών πρακτικών που ακολουθούνταν από τους υπαλλήλους της Enron και από τα διοικητικά στελέχη από ανώτατα στελέχη της εταιρείας. Εμπλεκόμενοι υπήρξαν υψηλόβαθμα στελέχη όπως η Kenneth Lay, Jeffrey Skilling, Andrew Foster και Tim Belden, των οποίων τα ηλεκτρονικά μηνύματα αναλύουμε στην εργασία αυτή. Ο αντίκτυπος της κατάρρευσης της Enron υπήρξε τεράστιο στην παγκόσμια οικονομία και τις αγορές. Προκάλεσε μια αλυσιδωτή οικονομική καταιγίδα, καθώς η Enron συνεργαζόταν με πάρα πολλές εταιρείες και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Δύο πράγματα για τη συλλογή ηλεκτρονικών μηνυμάτων της Enron. Δημοσιοποιήθηκε από τον William Cohen. Αποτελείται από 519.000 ηλεκτρονικά μηνύματα. Μηνύματα έχουμε από 151 ηλεκτρονικούς λογαριασμούς, δηλαδή οι υπάλληλοι της εταιρείας που δέχτηκαν να δώσουν τα στοιχεία στη δημοσιότητα, τα μηνύματα που λάμβαναν και δέχονταν ήταν 151. Το χρονικό πλαίσιο της συλλογής καλύπτει τα έτη από 1997 έως 2002. Τα μηνύματα της συλλογής ακολουθούν το format RFC 5322. Έχει τεράστια αξία για την επιστημονική κοινότητα, καθώς πολλοί επιστήμονες στηρίχθηκαν για την ανάπτυξη εργαλείων και τεχνικών, χρησιμοποιώντας ως πρώτη ύλη την συλλογή της Enron. Και όπως κάναμε και εμείς, χρησιμοποιήθηκε ως πρώτη ύλη για την ανάπτυξη της μεθοδολογίας. Τα στάδια της μεθοδολογίας ήταν. Αρχικά, κάναμε μια συντακτική ανάλυση των ηλεκτρονικών μηνυμάτων για την ανάκτηση των απαιτούμενων στοιχείων όπως οι διευθύνσεις του αποστολέα και των παραληπτών, η ημερομηνία αποστολής των ηλεκτρονικών μηνυμάτων, το θέμα των μηνυμάτων, το σώμα των μηνυμάτων. Έπειτα, κατασκευάσαμε μια βάση δεδομένων, διότι ο όγκος των μηνυμάτων και των δεδομένων που ανακτήσαμε μέσω της συντακτικής ανάλυσης ήταν τεράστιος. Και επεξεργαστήκαμε τα κείμενα και τα θέματα των ηλεκτρονικών μηνυμάτων με τεχνικές εξόρυξης, γιατί η διαμόρφωση μεθοδολογίας εστίαζε στην ανάλυση κειμένων και στη θεματική περιγραφή των ηλεκτρονικών μηνυμάτων. Και έπειτα κάναμε μία ανάλυση των αποτελεσμάτων που προέκυψαν. Οι λειτουργίες του κώδικα, λοιπόν, η συλλογή ηλεκτρονικών μηνυμάτων της Enron αποτελείται, όπως είπα, από 151 φακέλους. Σε κάθε χρήστη αντιστοιχούσε ένας φάκελος. Μέσα σε αυτόν τον φάκελο υπήρχαν αντίστοιχα άλλοι φάκελοι για κάθε κατηγορία μηνυμάτων. Υπήρχε άλλος φάκελος για τα inbox, άλλος φάκελος για τα deleted items. Έπρεπε δηλαδή να διαπεραστούν πολλά επίπεδα φακέλων για να φτάσουμε στο ηλεκτρονικό μήνυμα το οποίο θέλαμε και να αναλύσουμε. Για το λόγο αυτό αναπτύξαμε ένα πρόγραμμα στη γλώσσα προγραμματισμού Python, το οποίο πρόγραμμα, ο κώδικας, πραγματοποιούσε σε πρώτο στάδιο ανάλυση των φακέλων, ώστε να φτάσουμε στο επίπεδο, όπως είπα, που βρίσκεται το ηλεκτρονικό μήνυμα, συντακτική ανάλυση των ηλεκτρονικών μηνυμάτων και εισαγωγική των τιμών που ανακτήσαμε από τη συντακτική ανάλυση των μηνυμάτων σε μία MySQL βάση δεδομένων. Παρακάτω, εδώ πέρα, σας δίνω ένα παράδειγμα ηλεκτρονικού μηνύματος της συλλογής. Στον κώδικα που συντάξαμε σε γλώσσα Python, χωρίστηκε η μία ενέργεια του κώδικα ήταν να χωρίσουμε το μήνυμα σε body και header. Στο body, όπως βλέπουμε, υπάρχει το message ID, η ημερομηνία αποστολής, η διεύθυνση του αποστολέα, το θέμα και στο body είναι ολόκληρο το σώμα αυτούσιο του μηνύματος. Λοιπόν, εφόσον ανακτήσαμε τα δεδομένα μέσω της συντακτικής ανάλυσης, τα καταχωρήσαμε, όπως είπα, επειδή ο όγκος ήταν τεράστιο, σε μία βάση δεδομένων. Δεν θα μπορούσαν εκ των πραγμάτων να χωρέσουν σε ένα αρχείο κειμένου ή σε ένα αρχείο Excel. Η βάση δεδομένων αποτελείται από 4 πίνακες. Τον πίνακα του μηνύματος, ο οποίος περιλαμβάνει την ημερομηνία αποστολής του μηνύματος, την διεύθυνση του αποστολέα, το στάτους του αποστολέα, δηλαδή αν υπήρξε υπάλληλος της εταιρείας ή όχι, το θέμα του ηλεκτρονικού μηνύματος, το σώμα του ηλεκτρονικού μηνύματος, τον φάκελο, το directory, δηλαδή μέσα στο οποίο βρήκαμε το ηλεκτρονικό μήνυμα και το message ID του μηνύματος. Ο πίνακας recipient info περιλαμβάνει πληροφορίες για τον παραλήπτη.
Περιλαμβάνει τη διεύθυνση του παραλήπτη, επίσης το στάτους του παραλήπτη, αν δηλαδή υπήρξε υπάλληλος της εταιρείας ή όχι, και τον τύπο του μηνύματος, αν ήταν το μήνυμα τύπου 2, BCC ή CC. Ο πίνακας Other Receivers δημιουργήθηκε, κατασκευάστηκε για τα μηνύματα που ήταν τύπου BCC και CC. Και ο πίνακας Deleted Mails κατασκευάστηκε για τα μηνύματα που ήταν αδιαγραμμένα, γιατί θεωρήσαμε ότι για να διαγράφει ένας χρήστης ένα μήνυμα, είτε θα έχει ύποπτη πληροφορία το μήνυμα αυτό, είτε θα έχει τελείως άχρηστη πληροφορία. Ήταν ρίσκο. Αφού αποθηκεύσαμε τα δεδομένα που ανακτήσαμε από την συντακτική ανάλυση των μηνυμάτων, συνδέσαμε τη βάση δεδομένων με το WECA. Το WECA είναι ένα εργαλείο μηχανικής μάθησης που περιλαμβάνει αλγόριθμους εξόρυξης δεδομένων. Το WECA περιλαμβάνει 4 επιλογές, 4 λειτουργίες. Το Explorer, Experimenter, Knowledge Flow, Simple CLI. Εδώ πέρα φαίνεται το περιβάλλον διαπαφής του εργαλείου. Εμείς εργαστήκαμε στο περιβάλλον Explorer, το οποίο φαίνεται και πιο καθαρά εδώ. Είμαστε τώρα στην καρτέλα Pre-Process του περιβάλλοντος Explorer. Η καρτέλα αυτή περιλαμβάνει φίλτρα για την προεπεξεργασία των δεδομένων και αλγορίθμους. Προετοιμάζει δηλαδή τα δεδομένα ώστε να είναι έτοιμα για να εφαρμοστούν έπειτα σε αυτά αλγόριθμοι εξόρυξης δεδομένων. Στην καρτέλα επίσης αυτή περιλαμβάνονται επιλογές για να δεχόμαστε συλλογές δεδομένων, είτε από αρχεία, όπως CSV, ARFF, είτε από URL, είτε από βάσεις δεδομένων. Προϋπόθεση για να δεχθούμε συλλογές δεδομένων από URL και από βάσεις δεδομένων είναι η εγκατάσταση ενός JDBC driver. Αυτό συμβαίνει γιατί ο MySQL Server, στον οποίο εγκαταστήσαμε και τη βάση δεδομένων, δίνει τη δυνατότητα σύνδεσης της βάσης δεδομένων με πλατφόρμες αναπτυγμένες σε γλώσσα προγραμματισμού Java, όπως είναι και το WECA. Είναι μια πλατφόρμα αναπτυγμένη σε γλώσσα προγραμματισμού Java. Δίνει τη δυνατότητα συνδεσιμότητας μέσω του JDBC Connector. Εδώ συνδεόμαστε... Λοιπόν, μισό λεπτό. Επιλέγαμε την επιλογή Open Database Connection. Φαίνεται είναι αυτή. Ναι. Και ανοίγαμε το παράθυρο σύνθεσης του WECA με τη βάση δεδομένων, όπου και συμπληρώναμε το username, το password. Τα ίδια που συμπληρώναμε και κατά την εισαγωγή μας στο terminal για τη βάση δεδομένων στο MySQL Server. Αφού συνδεόμασταν με το WECA, το επόμενο βήμα ήταν να φορτώσουμε τα δεδομένα που θέλαμε. Σας είπα ότι εστίαζε η ανάλυση στα κείμενα, δηλαδή στην περιγραφή των ηλεκτρονικών μηνυμάτων. Επομένως, φορτώναμε κάθε φορά το mSubject και embody. Αναφέρω και το from email, δεν το χρησιμοποίησα. Εμείς χρησιμοποιήσαμε το mSubject και το embody, δηλαδή το θέμα και το σώμα των μηνυμάτων από τον πίνακα που είναι αποθηκευμένα στον πίνακα message της βάσης δεδομένων, όπου ο αποστολέας ήταν ο Kenneth Lay. Μελέτησα τα ηλεκτρονικά μηνύματα που έστελναν τα υψηλόβαθμα στελέχη προκειμένου να κατανοήσω τι τους απασχολούσαν κατά ορισμένα χρονικά διαστήματα. Και η συνθήκη αυτή άλλαζε όταν άλλαζε και το πρόσωπο του οποίου τα μηνύματα ήθελα να μελετήσω. Έβαζα το αντίστοιχο, δηλαδή την αντίστοιχη διεύθυνση. Αφού φορτώναμε λοιπόν τα δεδομένα μας στο WECA, δείτε με ποια μορφή είναι φορτωμένα. Είναι με μορφή attributes. Ο Lay συγκεκριμένα, το οποίο τα δεδομένα φορτώσαμε, έστειλε 8.034 μηνύματα. Έχουμε τα attributes mSubject και embody. Συνεπώς, εδώ πέρα θα υπάρχουν 8.034 θέματα, 8.034 σώματα μηνύματος. Το επόμενο στάδιο ήταν η εφαρμογή του φίλτρου string to word vector στα attributes αυτά. Το φίλτρο string to word vector το εφαρμόσαμε στα attributes mSubject και embody, που ήταν τύπου string, και η λειτουργία του είναι να μετατρέπει αυτά τα attributes γενικότερα τύπου string σε μία λίστα από attributes, καθένα από τα οποία αντιπροσωπεύει μία λέξη. Δείτε, τα attributes τα προηγούμενα μεταμορφώθηκαν μετά την εφαρμογή, προέκυψαν μετά την εφαρμογή του φίλτρου string to word vector σε μία λίστα από λέξεις. Αυτές οι λέξεις είναι οι πιο συχνά εμφανιζόμενες στα ηλεκτρονικά μηνύματα και δεν προέκυψαν τυχαία. Προέκυψαν μετά από συγκεκριμένες ρυθμίσεις που πήραμε στο παράθυρο του φίλτρου, στο pop-up window, οι οποίες είναι: ενεργοποιήσαμε τις ρυθμίσεις TF, IDF transfer, ο οποίος οι μέθοδοι αυτοί σε συνδυασμό αποτελούν ένα σύνθετο συντελεστή στάθμισης για κάθε λέξη σε κάθε μήνυμα, δίνουν ένα βάρος σε μία λέξη ως προς κάθε μήνυμα. Όσο μεγαλύτερο είναι το βάρος αυτό, τόσο πιο σημαντική
ή πιο συχνά εμφανιζόμενη είναι η λέξη για το ηλεκτρονικό αυτό μήνυμα. Με την παράμετρο mean-term frequency καθορίσαμε την ελάχιστη συχνότητα εμφάνισης μίας λέξης σε ένα μήνυμα. Συγκεκριμένα πήραμε στις περισσότερες περιπτώσεις να έχει η λέξη ελάχιστη συχνότητα εμφάνισης 3 φορές. Να εμφανίζει δηλαδή τις λέξεις που εμφανίζονται από 3 φορές και πάνω, από την εφαρμογή του φίλτρου και μετά. Ενεργοποιήσαμε την επιλογή stemmer. Ένα stemmer αυτό που κάνει είναι να επεξεργάζεται τις λέξεις κόβοντας τις καταλήξεις και να τις ανάγει στην αρχική τους μορφή. Δηλαδή, πτώσεις όπως αιτιατική ή αριθμοί, πληθυντικός αριθμός, όλα αυτά γίνονται ονομαστικές και ενικοί αριθμοί. Τα παιδιά γίνονται το παιδί με την ενεργοποίηση του stemmer, μία λέξη. Και επίσης, ενεργοποιήσαμε την επιλογή stop words, η οποία χρησιμοποίησαμε τη stop list του WECA. Η stop list του WECA είναι μία λίστα από λέξεις, οι οποίες είναι πολύ συχνά χρησιμοποιούμενες και δεν προσφέρουν καμία, όπως το because, το often, το they, και δεν προσφέρουν κάποια πληροφορία. Με την ενεργοποίηση της επιλογής αυτής, εξαιρέσαμε αυτήν την λίστα των πολύ συχνά χρησιμοποιούμενων λέξεων, διότι θα επηρεάζαν το αποτέλεσμα. Και με την επιλογή words to keep, καθορίσαμε τον αριθμό των λέξεων που θέλαμε να εμφανιστούν κάθε φορά μετά την εφαρμογή του φίλτρου. Όπως σας είπα, οι λέξεις που προέκυψαν είναι αυτές. Σχημάτισα στην ουσία ένα dictionary. Τις βλέπουμε εδώ πέρα, είναι σε αλφαβητική σειρά και είναι οι πιο συχνά εμφανιζόμενες λέξεις στα ηλεκτρονικά μηνύματα που έστειλε και δέχθηκε ο Λέι. Έπειτα από την εφαρμογή του φίλτρου string του word vector, ήμασταν έτοιμοι, τα δεδομένα πλέον ήταν έτοιμα για να εφαρμοστούν πάνω σε αυτά οι αλγόριθμοι εξόρυξης. Ο αλγόριθμος εξόρυξης που χρησιμοποιήσαμε ήταν ο simple k-means. Ο k-means χρησιμοποιήθηκε για την ανάλυση στις συστάδες των ηλεκτρονικών μηνυμάτων. Χώρισε τα μηνύματα σε κάπα συστάδες, το οποίο κάπα το καθορίζαμε εμείς κάθε φορά. Είναι ένας ακέραιος αριθμός. Καθορίζαμε εμείς δηλαδή κάθε φορά σε πόσες συστάδες θέλουμε να αναλυθούν τα ηλεκτρονικά μηνύματα. Επιπλέον, ο simple k-means έδωσε ένα βάρος στις λέξεις, ανάλογα με το πόσο σχετικές ήταν με τα μηνύματα της κάθε κλάσης. Και το βάρος αυτό θα ήθελα να πω ότι εξαρτάται τόσο από το πόσο σχετικά είναι τα μηνύματα εντός κλάσης, όσο και πόσο συχνά εμφανίζονται εκτός της κλάσης αυτής. Οι ρυθμίσεις που πήραμε στο παράθυρο του simple k-means ήταν το num cluster, με τον οποίο καθορίζαμε τον αριθμό των κλάσεων στις οποίες επιθυμούσαμε κάθε φορά να διακριθούν τα ηλεκτρονικά μηνύματα. Ήταν η παράμετρος max iterations, αυτό αποτελούσε μια συνθήκη τερματισμού του αλγορίθμου. Καθορίζαμε το μέγιστο αριθμό επαναλήψεων για την εφαρμογή του αλγορίθμου. Και η παράμετρος seed, με την οποία καθορίζαμε τις αρχικές συνθήκες που δίναμε στον αλγόριθμο όσον αφορά τα κέντρα της κλάσης. Εδώ πέρα βλέπουμε το παράθυρο αποτελεσμάτων μετά την εφαρμογή του simple k-means, το WECA. Λοιπόν, εμφανίζονται οι λέξεις, όπως βλέπουμε, σε αλφαβητική σειρά. Συγγνώμη. Λοιπόν, εμφανίζονται σε αλφαβητική σειρά. Τα είχαμε χωρίσει τα ηλεκτρονικά μηνύματα σε 5 κλάσεις. Στην κλάση 1 ανήκουν 7.566 μηνύματα. Μιλάμε πάντα για τα ηλεκτρονικά μηνύματα του Kenneth Lay. 7.566 μηνύματα από τα μηνύματα του Lay ανήκουν στην πρώτη κλάση, 255 στη δεύτερη, 127 στην τρίτη και ούτω καθεξής. Βλέπουμε ότι κάθε λέξη έχει διαφορετική τιμή για κάθε κλάση. Αυτό εξαρτάται από το πόσο σημαντική ήταν η λέξη αυτή για τη συγκεκριμένη κλάση μηνυμάτων. Η λέξη, για παράδειγμα, analyst, στην κλάση 3 έχει 2,8. Στην κλάση 4 έχει 0,03. Συνειδητοποιούμε, δηλαδή, συμπεραίνουμε ότι για την κλάση αυτή η λέξη αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική και πάρα πολύ αντιπροσωπευτική για την κλάση μηνυμάτων. Λοιπόν, έπειτα από τα αποτελέσματα αυτά που εμφανίστηκαν στο παράθυρο του WECA, με τη βοήθεια του Microsoft Excel, ταξινομήσαμε τις λέξεις με ευθύνουσα σειρά. Οι λέξεις που έχουν για κάθε κλάση και για κάθε στέλεχος. Αυτός ο πίνακας αντιστοιχεί στο στέλεχος του Kenneth Lay. Για κάθε κλάση ταξινομήσαμε τις λέξεις με ευθύνουσα σειρά, όπως είπα. Οι πρώτες λέξεις οι λέξεις που καταλαμβάνουν τις πρώτες θέσεις είναι αυτές με το μεγαλύτερο βάρος. Συνεπώς, είναι αυτές που είναι πιο σχετικές και πιο αντιπροσωπευτικές για το περιεχόμενο της κλάσης μηνυμάτων, της συγκεκριμένης κλάσης μηνυμάτων. Βλέπουμε στην κλάση 1
τις λέξεις analyst, Billy. Όλες αυτές θέλω να πω ότι οι πίνακες αυτοί ήταν ιδιαίτερα εκτενείς. Εδώ πέρα παραθέτω ενδεικτικά έναν πίνακα. Στην κλάση 1 αυτή βλέπουμε το Department Human Resources, Leads Program. Έπειτα από μια διαδικτυακή έρευνα, βρήκα ότι το πρόγραμμα Leads ήταν ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνια, το οποίο προετοίμαζε ιδιαίτερα ταλαντούχους υποψηφίους για την εισαγωγή τους στον χώρο της βιομηχανίας. Αυτό επιβεβαιώνει την υπόθεσή μας. Κάναμε μία υπόθεση και έπειτα κάναμε διασταύρωση των ευρημάτων. Η διασταύρωση των ευρημάτων το έδειξε αυτό. Και επιβεβαιώνει την υπόθεσή μας, καθώς η Enron ξέραμε ότι στοχεύει, το target group της Enron ήταν ιδιαίτερα ταλαντούχοι και ιδιαίτερα καταρτισμένοι υποψήφοι. Πιθανώς στην κλάση αυτή ο Λέινα αναφερόταν να ήθελε να παροτρύνει τους ήδη υπαλλήλους της Enron να εμψυχώσουν και να εγκληματίσουν τους νέους αυτούς υποψηφίους στην φιλοσοφία και στην πολιτική της εταιρείας. Λοιπόν, τα συμπεράσματα. Η ανάλυση του περιεχομένου των μηνυμάτων κάθε συστάδας παρέχει πληροφορίες, αλλά είναι μια διαδικασία που περιλαμβάνει αβεβαιότητα. Πρέπει σε κάθε περίπτωση να γίνεται διασταύρωση των ευρημάτων και με άλλες πηγές. Ο αλγόριθμος Simple K-Means εκτελεί σε ικανοποιητικό βαθμό ανάλυση στις συστάδες και είναι πολύ αποτελεσματικός. Και τέλος, όσο περισσότερα δεδομένα, τόσο πιο χρονοβόρα ήταν και η διαδικασία της συσταδοποίησης. Τέλος. Ερωτήσεις. Έχουμε χρόνο για 1-2 ερωτήσεις. Ναι. Να ρωτήσω εγώ. Σε περίπτωση, έχετε ουσιαστικά 2 τύπους πληροφορίας που διαχειρίζεστε. Είναι το σώμα και το θέμα του μηνύματος. Ναι. Στις περισσότερες περιπτώσεις, από τη στιγμή που ψάχνετε για forensics, στο θέμα του μηνύματος σπάνια θα βρει κάποιος την ουσία, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα. Και πολλές φορές, μάλιστα, τουλάχιστον βλέποντας πολύ CSI, βλέπουμε ότι υπάρχει κωδικοποίηση, κάποιες λέξεις οι οποίες χρησιμοποιούνται και έχουν άλλο νόημα ή κάποιο τέτοιο μήνυμα. Βρήκατε στην ανάλυση που κάνατε τέτοια πληροφορία, δηλαδή κάποιες λέξεις οι οποίες φαίνονταν ότι δεν κολλούσαν με το υπόλοιπο σύνολο των λέξεων που υπήρχαν σε κάθε κλάστερ, αλλά παρόλα αυτά φαινόταν να έχουν κάποια τέτοια μορφή ή κάποια τέτοια ας πούμε σημασία? Να πω λίγο κάτι. Εγώ είμαι. Πού είναι? Εδώ. Εδώ. Σε βλέπω τόση ώρα, κοιτάς από εκεί, δεν θέλω να σε ενοχλήσω. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Σε άγχωσα, Κρύφτηκα κάτω από το τραπέζι και ρωτούσα, γι' αυτό δεν με έβλεπες. Γιατί είδα κάποιον να πηγαίνει το μικρόφωνο προς τα εκεί και μπερδεύτηκα. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, ναι, σαφώς και υπήρχαν λέξεις που δεν κολλούσαν και είχα κάνει και πιο πριν μία έρευνα με κάποιες κωδικές λέξεις που συναντώνταν στα μηνύματα της Enron, όπως κάποιες, την επιχείρηση Καλιφόρνια, για παράδειγμα, την ονόμαζαν Fat Boy. Okay. Ναι. Υπήρχαν κάποιες λέξεις, δεν ήταν τελείως ευδιάκριτο, για να είμαι ειλικρινής, γιατί έβαλα την παράμετρο words to keep, την έκανα να κρατάει 1000 λέξεις. Okay. Και αυτές οι λέξεις στις οποίες αναφέρεστε, οι κωδικές λέξεις, δεν καταλάμβαναν τις πρώτες θέσεις λέξεων. Okay. Αυτό. Δηλαδή, πιστεύω ότι τις χρησιμοποιούσαν με ιδιαίτερη προσοχή. Ωραία. Ναι. Ωραία. Υπήρχαν, αλλά δεν ήταν από τις συχνά χρησιμοποιούμενες. Πολύ καλά. Ναι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και έτσι μια φορά ακόμα. Γεια σας. Και να περάσουμε στη δεύτερη παρουσίαση από τον κύριο Γιώργο Απρίλη με θέμα GPU Accelerated Volume Rendering for 2D, 3D Registration. Να υπενθυμίσω ότι το paper αυτό είναι ένα από τα 8 papers που είναι προτινόμενο για best paper. Και μπορείτε να ψηφίσετε με τη διαδικασία που σας έχει πει και ο κύριος Χατζηλοντιάδης, αλλά και τα παιδιά προηγουμένως. Γιώργο, έχεις 20 λεπτά. Στα 15 λεπτά θα σου κάνω ένα σήμα
για να ξέρεις ότι σου μένουν 5 λεπτά. Έγινε, εντάξει, ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Ονομάζομαι Γιώργος Απρίλης. Η δουλειά που θα παρουσιάσω εδώ έχει τίτλο GPU Accelerated Volume Rendering for Using 2D 3D Registration. 2D 3D Registration είναι μια διαδικασία ιατρική, η οποία βοηθάει σε ιατρικές εφαρμογές και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε μια επιτάχυνσή της μέσω της κάρτας γραφικών. Η εργασία αυτή έγινε στο Ινστιτούτο Χειρουργικής Τεχνολογίας και Βιομηχανικής υπό την καθοδήγηση του Γκόγιαν Σενγκ στην Βέρνη. Επιβλέπων καθηγητής εδώ, ήταν διπλωματική μου εργασία, ήταν ο κύριος Αναστάσιος Ντελόπουλος. Αρχικά με τα περιεχόμενα... με συγχωρείτε λίγο, εδώ χάθηκε το χαρτί. Ορίστε, ναι. Αρχικά θα παρουσιάσουμε το πρόβλημα το οποίο σχετίζεται σε πολλές ιατρικές εφαρμογές. Θα πούμε τι είναι το registration ιατρικών εικόνων, πιο συγκεκριμένα το Rigid 2D 3D Registration. Στη συνέχεια θα μιλήσω για τους αλγορίθμους οι οποίοι αναπτύχθηκαν στην παρούσα εργασία. Στη συνέχεια έχουμε τα πειράματα, τα συμπεράσματα και τις προτάσεις βελτίωσης. Ξεκινώντας, σε πολλές εφαρμογές ιατρικής χρειάζεται γεωμετρική συσχέτιση δεδομένων που έχουν ληφθεί με χρήση διαφορετικής τεχνικής και σε διαφορετική χρονική στιγμή. Για παράδειγμα, ακτινογραφία, κάποιες ακτινογραφίες, η μαγνητική τομογραφία και οι αξονικές τομογραφίες είναι κάποια παραδείγματα αυτών των εφαρμογών. Το registration ιατρικών εικόνων είναι η μέθοδος που επιτυχάνει αυτή την γεωμετρική συσχέτιση. Κατηγοριοποιείται με βάση διάφορες παραμέτρους, όπως φαίνονται εδώ. Εμείς όμως, αυτό που είναι στη συγκεκριμένη εργασία είναι μιλάμε μόνο για Rigid 2D 3D Registration, που είναι η ταύτιση προσανατολισμού ακτινογραφίας, η οποία είναι δυσδιάστατη, κατά την εγχείρηση με προεγχειρητική αξονική τομογραφία, η οποία είναι τρισδιάστατη, εξού και αυτή η ονομασία. Το Rigid προέρχεται από τον άκαμπτο μετασχηματισμό, ο οποίος σημαίνει ότι το αντικείμενο είναι άκαμπτο. Έχουμε ένα οστό στην προκειμένη περίπτωση, γιατί ήταν ορθοπαιδικό Ινστιτούτο, το οποίο υπόκειται μόνο σε περιστροφή και μετατόπιση και όχι κάποια παραμόρφωση, η οποία θα έδινε άπειρες παραμέτρους για να μπορέσει να μοντελοποιηθεί. Να μιλήσουμε αρχικά για το τι ακριβώς είναι, ώστε να γίνει κατανοητό όλη η διαδικασία, γιατί εγώ έχω υλοποιήσει μόνο ένα μικρό κομμάτι αυτής της εργασίας. Αρχικά τα τρισδιάστατα δεδομένα προβάλλονται σε ένα δυσδιάστατο επίπεδο για τη δημιουργία του ψηφιακά κατασκευασμένου ραδιογραφήματος. Απ' τη μία δηλαδή είναι η αξονική τομογραφία. Απ' την άλλη η πραγματική ακτινογραφία, η οποία έχει ληφθεί κατά την ώρα της εγχείρησης, τροποποιείται ώστε να εκφράζεται στην ίδια μορφή με την παραγόμενη ακτινογραφία. Αυτές οι δύο εικόνες, έτσι όπως προκύπτουν, συγκρίνονται ως προς ένα μέτρο ομοιότητας, το οποίο είναι μία συνάρτηση ουσιαστικά. Το αποτέλεσμα αξιολογείται μέσω μιας άλλης συνάρτησης βελτιστοποίησης, όπου μέσω αυτού του βήματος υπολογίζεται ο βέλτιστος μετασχηματισμός μεταξύ των εικόνων, δηλαδή μία εκτίμηση της γεωμετρικής του συσχέτισης, θέση και μετατόπιση. Η οπτική γωνία προβολής αλλάζει με βάση το μετασχηματισμό που προέκυψε και την εκτίμηση από το επιθυμητό και υπολογίζεται εκ νέου το ψηφιακό ραδιογράφημα αρκετές φορές και αυτή επαναλαμβάνεται μέχρι την ικανοποίηση κάποιου κριτηρίου, ώστε ο αλγόριθμος να συγκλίνει και να πάρει την απόφαση ότι αυτή τη σχέση έχουν μεταξύ τους τα δύο ειδών δεδομένα. Δηλαδή το συγκεκριμένο οστό, αν το κάνουμε πιο συγκεκριμένα. Έξοδος είναι οι παράμετροι που περιγράφουν τη γεωμετρική συσχέτιση μεταξύ αυτών των δύο, της πραγματικής ακτινογραφίας και της ψηφιακά κατασκευασμένης. Ωραία. Υπάρχουν δύο βασικές απαιτήσεις στις ιατρικές εφαρμογές. Αρχικά είναι η ακρίβεια, η οποία πρέπει να είναι της τάξης των χιλιοστών, ώστε να μπορεί ο χειρουργός να έχει μία πληροφορία που είναι χρήσιμη για αυτόν. Είναι η ταχύτητα, η οποία καλό θα ήταν σαν απότερος στόχος να είναι σε πραγματικό χρόνο. Αυτή όμως η απέτηση ταχύτητας εισάγει κάποια σημεία συμφόρησης, τα οποία είναι η φόρτωση των δεδομένων και η κατασκευή του DRR, της ψηφιακής ακτινογραφίας. Τα δεδομένα μπορεί να είναι της τάξης των εκατοντάδων megabytes, ίσως και ακόμα μεγαλύτερα για υψηλής ευκρίνειας δεδομένα, και γίνεται αυτή η σύγκριση με το μέτρο ομοιότητας, το οποίο έχει πάρα πολλές επαναλήψεις, τα δύο τελευταία βήματα. Η φύση του αλγορίθμου και η κατασκευή του DRR είναι αυτή που μεταφέρθηκε στην GPU, δηλαδή τον επεξεργαστή γραφικών, και είναι αυτό το οποίο έγινε σε αυτή τη δουλειά.
Αρχικά να πούμε ότι η κατασκευή ενός DRR δεν είναι ίδιο, διαφέρει από την κλασική μέθοδο rendering, απεικόνησης δηλαδή γραφικών, η οποία συνήθως είναι surface rendering, όπως είναι στα παιχνίδια και στις κλασικές εφαρμογές. Στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε για volume rendering. Το volume rendering σημαίνει ότι δεν βασίζεται σε επιφάνειες, αλλά σε ένα πλέγμα σημείων. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές. Αυτή η οποία χρησιμοποιήθηκε εδώ είναι αυτή η οποία προσομοιώνει περισσότερο την πραγματικότητα στο συγκεκριμένο αλγόριθμο και είναι η μέθοδος ray casting, δηλαδή ρήψη ακτινών. Αρχικά έχουμε την πηγή ακτινών, όπως είναι στην πραγματική ακτινογραφία, πηγή ακτινών Χ, η οποία συμβολίζεται με ένα σημείο. Είναι το τρισδιάστατο αντικείμενο, το οποίο ουσιαστικά είναι ένας τρισδιάστατος πίνακας, καθώς μια αξονική τομογραφία είναι μία συστοιχεία από ακτινογραφίες, μία συστοιχεία από εικόνες. Επομένως, πάμε από τις 2 στις 3 διαστάσεις. Και είναι και ο ανιχνευτής ακτινών Χ, που είναι μία εικόνα, και καθώς οι ακτίνες διασχίζουν το αντικείμενο, η αρχική ενέργεια που έχουν απορροφάται από αυτό και η τελική τιμή είναι αυτή που καταγράφεται στον ανιχνευτή. Αυτή είναι εδώ τη μείωση ενέργειας, έτσι με αυτόν τον τρόπο σχηματίζεται η εικόνα. Έχουμε την παραμετρική εξίσωση ευθείας για να συμβολήσουμε μία ακτίνα. Η κάθε ακτίνα έχει κοινή αρχή, αλλά κάθε μία έχει διαφορετικό τέλος και αυτό συμβολίζεται με ένα πίξελ στην τελική εικόνα, το IJ εδώ πέρα. Είναι η κλασική παραμετρική εξίσωση ευθείας με το TAF και υπάρχουν τα διανύσματα θέσης, κατεύθυνσης και τα κλασικά. Η απορρόφηση αυτής της ακτινοβολίας μετράται στις ιατρικές εφαρμογές με το συντελεστή εξασθένησης μ. Τα δεδομένα σε ένα ραδιογράφημα είναι σε μονάδες Hounsfield. Αυτές οι μονάδες είναι αυτή εδώ η σχέση μεταξύ μ και Hounsfield units και είναι γραμμική σχέση. Αυτή η εξασθένηση ενέργειας μέσα στο υλικό, αν πούμε ότι Ι είναι η αρχική ενέργεια Ι0 και Ij είναι αυτή που λαμβάνουμε στον ανιχνευτή στο τέλος, περιγράφεται από αυτή την εκτετική σχέση. Υπάρχουν αντίστοιχες σχέσεις για μη ομογενές υλικό με ολοκλήρωμα, στο διακριτό χώρο γίνεται άθροισμα, αλλά τελικά, καθώς η εκτετική συνάρτηση μπορεί να παραληφθεί, γιατί τα δεδομένα του φυσικού ανιχνευτή έχουν επεξεργαστεί μία επεξεργασία όταν παίρνουμε την πραγματική ακτινογραφία. Οπότε έχουμε ένα αρχικό άθροισμα, όπου είναι η πυκνότητα του υλικού, δηλαδή η απόσβεση του συντελεστή της ενέργειας, επί το πάχος διάδοσης εντός του υλικού. Και νη είναι ο αριθμός των δειγμάτων, τον οποίο πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο θα πάρουμε τα δείγματα από το αντικείμενο. Έχουμε έναν πίνακα μετασχηματισμού. Καθώς το αντικείμενο είναι άκαμπτο, μπορεί μόνο να περιστραφεί και να μετατοπιστεί, όπως είπα και πριν. Αυτό στο 3D χώρο παρουσιάζεται με τις σχέσεις των πινάκων μετασχηματισμού, που είναι το rotation και το translation, δηλαδή η μετατόπιση και η περιστροφή. Και το αντικείμενο είναι ελεύθερο να περιστραφεί, ώστε να βρούμε ακριβώς με ποιον τρόπο θα βρούμε την ακτινογραφία η οποία ταυτίζεται με την πραγματική. Δηλαδή, να δούμε από ποια οπτική γωνία λήφθηκε η πραγματική ακτινογραφία σε σχέση με το τρισδιάστατο οστό. Όμως, για μια τυχαία διεύθυνση συντεταγμένου στο σημείο δειγματοληψίας δεν συμπίπτουν με τη θέση των πραγματικών, όπως φαίνεται και εδώ. Επομένως, πρέπει να δούμε πού ακριβώς θα δειγματοληπτήσουμε. Γι' αυτόν τον τρόπο, αναγκαζόμαστε να κάνουμε παρεμβολή, η οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι τριγραμμική παρεμβολή και είναι επέκταση της γραμμικής παρεμβολής και της διγραμμικής στη συνέχεια προκύπτει αυτή εδώ η συνάρτηση που όμως απαιτεί προσπέλαση 8 γειτονικών στοιχείων για κάθε δειγματοληψία. Επομένως, αν το στοιχείο είναι αυτό εδώ το οποίο θέλουμε να πάρουμε την τιμή του, πρέπει να πάρουμε τα 8 γύρω του κάθε φορά του πραγματικού αντικειμένου για να πάρουμε τη θέση σε εκείνο το σημείο. Ωραία. Για να λάβουμε την σωστή απόσταση, ξέρουμε ότι τα σημεία δειγματοληψίας στο χώρο πρέπει να λαμβάνουν υπόψη κάθε στοιχείο του αντικειμένου το πολύ μία φορά, ώστε να μην έχουμε προβλήματα σε απόσταση από την πραγματική τιμή. Επιλέγονται επομένως αυτή την υλοποίηση ακριβώς πάνω στα διαδοχικά επίπεδα του 3D αντικειμένου, τα οποία είναι οι άξονες χ-ψ-z, δηλαδή όπως είναι ο τρισδιάστατος πίνακας κατά μία διεύθυνση του πίνακα. Και ο προσανατολισμός, το ποιο από αυτά θα επιλεχτεί τις τρεις πιθανές δειγματοληπτικές μεθόδους, γίνεται με βάση τη διεύθυνση της κάθε ακτίνας. Αυτό γίνεται δεδομένου γνωρίζοντας ότι το μέγιστο συνημήτωνο προσδιορίζει ποιον άξονα προσεγγίζει μια ακτίνα. Η ακτίνα είναι ουσιαστικά ένα διάνυσμα, το οποίο έχει 3 συνημήτωνα κατεύθυνσης. Το μέγιστο μας δίνει ποιον άξονα προσεγγίζει. Θα φανεί και στο επόμενο slide αυτό. Με βάση αυτό παίρνουμε το αντίστοιχο ΔΤ, που είναι το βήμα δειγματοληψίας.
Δηλαδή, για παράδειγμα, στην προκειμένη περίπτωση, αν έχουμε τον άξονα ψ, αυτή εδώ η ακτίνα η μπλε, επειδή έχει cos θ μικρότερο του cos φ, τότε μπορούμε να πούμε ότι είναι μεγαλύτερο στις 45 μοιρών. Εδώ είναι δυσδιάστατο παράδειγμα, αντίστοιχα πάμε και στις τρεις διαστάσεις. Επομένως, στην πρώτη περίπτωση την μπλε δειγματοληπτούμε κατά αυτή τη διεύθυνση, στην άλλη περίπτωση δειγματοληπτούμε κατά αυτή τη διεύθυνση και παίρνουμε στα ενδιάμεσα σημεία. Οπότε μπορούμε να κάνουμε μια παρεμβολή εδώ. Επομένως, τελικά, η διαδικασία υπολογισμού της προσπίπτουσας ενέργειας κάτω της ακτίνας είναι ότι βρίσκουμε το αρχικό ταφήν, το οποίο υπολογίζεται με έναν αλγόριθμο πού ακριβώς πέφτει η ακτίνα πάνω στο αντικείμενο, που γίνεται το intersection. Αρχικά, μετά παίρνουμε το επόμενο ταφ, με βάση την αύξηση αυτού του βήματος που έχουμε βρει. Αυτή εδώ η θέση ανανεώνεται, ξανακάνουμε την παρεμβολή και στη συνέχεια γίνεται αυτή η πρόσθεση η οποία είχε φανεί στην αρχική σχέση, όπου πρέπει να βρούμε τη συνολική ενέργεια η οποία αποσβαίνεται κατά τη διάρκεια της διάσχησης της ακτίνας εντός του αντικειμένου. Να περάσουμε τώρα στον τρόπο της επιτάχυνσης που έγινε μέσω της CUDA. CUDA είναι ένα προγραμματιστικό μοντέλο που έχει δική του τροποποιημένη γλώσσα και αναπτύχθηκε από την NVIDIA. Είναι η κλασική εταιρεία που που φτιάχνει κάρτες γραφικών και επεξεργαστές γραφικών. Αυτή εδώ έχει μία SMID τεχνική, δηλαδή Simple Instruction Multiple Data, επομένως τρέχει για πολλά δεδομένα την ίδια εντολή και είναι πολύ καλό αυτό για το συγκεκριμένο αλγόριθμο που θέλουμε να πάρουμε την ίδια συνάρτηση για πάρα πολλά στοιχεία του τρισδιάστατου αντικειμένου. Επομένως μπορούμε να το επιταχύνουμε έτσι, να γίνονται όλα ταυτόχρονα. Έχει διάφορες μονάδες εκτέλεσης, είναι αρχικά τα thread που είναι το κάθε ένα, δεν ξέρω τώρα ποιος γνωρίζει από παράλληλο προγραμματισμό, το thread είναι η βασική μονάδα εκτέλεσης. Στη συνέχεια αυτά μοντελοποιούνται σε block και τα block υπάγονται και αυτά σε κάποιο grid. Αυτό που διαθέτει η CUDA είναι πολλές διαφορετικές μνήμες, οι οποίες κάθε μία έχει τα δικά της χαρακτηριστικά και δικιά της ταχύτητα προσπέλασης. Επομένως, είναι μία πρόκληση να βρεις και πού ακριβώς θα αποθηκεύεις τα δεδομένα, στο δεδομένο ότι μιλάμε και για τεράστια δεδομένα της τάξης των εκατοντάδων megabyte. Υπάρχουν διάφορες μνήμες, είναι βασική. Υπάρχουν μνήμη για σταθερές μεταβλητές, μνήμη για υφές, όπου έχει το υλικό, το hardware από μόνο του τριγραμμική παρεμβολή, γι' αυτό και την επιλέξαμε εξ αρχής. Υπάρχουν κάποια άλλα είδη μνήμης, τα οποία πρέπει να ξέρεις πού αποθηκεύεις τι, γιατί κάθε ένα έχει δικές του ιδιότητες. Έχεις άμεση επαφή με το hardware, παρόλο που προγραμματίζεις με μία γλώσσα προγραμματισμού software. Οι στρατηγικές για την παραλληλοποίηση είναι δύο. Μπορεί να γίνει είτε με βάση το αντικείμενο, επομένως τρισδιάστατα, είτε με βάση την προβολή, η οποία είναι η εικόνα, επομένως δυσδιάστατα. Λόγω της φύσης του αλγορίθμου, έχουμε ένα πίξελ ισοδυναμεί με μία ακτίνα, άρα ένα thread, έτσι το παραλληλοποιούμε και η παραλληλοποίηση γίνεται στο επίπεδο προβολής. Γιατί είναι δύσκολο να γίνει εδώ, καθώς δεν γνωρίζουμε εξ αρχής ποια σημεία είναι αυτά τα οποία θα χρειαστούν να γίνουν. Τα δεδομένα του 3D αντικειμένου αποθηκεύονται στη 3D Texture Memory. Υπάρχει η τριγραμμική παρεμβολή, η οποία είναι ενσωματωμένη στο hardware και υπάρχουν κάποιες άλλες, εκμεταλλεύεται κάποιες άλλες δυνατότητες που παρέχει η επεξεργασία στην κάρτα γραφικών. Αρχικά, λόγω έλλειψης ενός πειραματικού ομοιώματος, κατασκευάστηκε ένα ψηφιακό, το οποίο θα έπρεπε να μοιάζει με σπόνδυλο, αλλά μάλλον όχι και τόσο πετυχημένα. Είναι ένα ψηφιακό ομοίωμα, το οποίο χρησιμοποιήθηκε στην πειραματική διάταξη ώστε να βρεθεί ο υπολογισμός της ακρίβειας. Έγινε με την εξής μέθοδο. Είναι το ψηφιακό ομοίωμα, το οποίο έχουμε κατασκευάσει. Έχουμε μία γνωστή γεωμετρία, είναι 4 σφαίρες με γνωστή θέση και γνωστή ακτίνα. Έγινε η γεωμετρική επίλυση αυτού εδώ μέσω της intersection μεταξύ ακτίνας και σφαίρας και στη συνέχεια δημιουργήθηκε ένα τρισδιάστατο dataset, σαν να είχαμε πάρει αξιονική τομογραφία από αυτό εδώ το πράγμα, η οποία μπήκε σαν είσοδο στους αλγορίθμους, τους δύο που έγιναν, ένα στη CPU και ένα στη GPU, για να μετρήσουμε την διαφορά ταχύτητας. Έγινε και ένας αλγόριθμος στη CPU και με αυτόν τον τρόπο, με την σύγκριση των δύο αυτών αποτελεσμάτων, γίνεται υπολογισμός της ακρίβειας. Εδώ είναι που είπα πριν το intersection, όπου γίνεται η επίλυση των διατζηματικών εξώσεων σφαίρας και ευθείας, η οποία καταλήγει σε κάποιες σχέσεις και μπορούμε να ξέρουμε σε ποιο σημείο ακριβώς πέφτει η ακτίνα, ξεκινάει και πού τελειώνει και ποια είναι η απόσταση διάδοσης μέσα στην σφαίρα. Έχουμε εδώ τις σχέσεις αντίστοιχες. Και αυτά ήταν τα αποτελέσματα.
τώρα δεν ξέρω, αυτό είναι το ground truth, αυτό εδώ είναι ο αλγόριθμος στον κανονικό επεξεργαστή και στην κάρτα γραφικών βλέπετε ότι δεν υπάρχει κάποια οπτική διαφορά σφάλματος. Είναι αρκετά καλή, έστω τουλάχιστον στο μάτι, είναι ίδιες οι εικόνες. Το μέσο σφάλμα όμως παρόλα αυτά, αν θέλουμε να έχουμε ένα μετρικό, προκύπτει, το μέτρο είναι αυτό εδώ, το μέσο απόλυτο σφάλμα, το οποίο είναι ο μέσος όρος των διαφορών μεταξύ του ground truth, της αρχικής εικόνας και του αποτελέσματος του αλγορίθμου, αλλά διαιρεμένο με τον αριθμό των ενεργών pixels, δηλαδή μόνο αυτά τα οποία έχουν υπάγονται στο αντικείμενο και δεν είναι background, γιατί αλλιώς όσο μεγαλώνει το background θα υπήρχε πρόβλημα στο αποτέλεσμα. Τα αποτελέσματα δείχνουν ότι το πείραμα έγινε για ένα εύρος ανάλυσης δεδομένων και η μείωση της ακρίβειας, όπως ήταν αναμενόμενο, οδηγούσε σε γραμμική αύξηση του σφάλματος. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι για ακρίβεια από 1 χιλιοστό μέχρι 0,1 χιλιοστό μιλάμε για απόσταση ενός στοιχείου voxel, είναι το αντίστοιχο pixel στις 3 διαστάσεις. Το σφάλμα είναι σταθερό γραμμικά και είναι σταθερά λιγότερο από το μισό της ανάλυσης. Δηλαδή, για ανάλυση 1 έχουμε κάτω από 0,5 χιλιοστά absolute error. Και το maximum error, που είναι τοπικά, είναι μέχρι και 7 χιλιοστά για ανάλυση ενός χιλιοστού. Αυτό δεν είναι και τόσο καλό, αλλά βλέπουμε εδώ πέρα ότι ίσως δεν φαίνεται, γιατί έχουν μείνει ανοιχτά τα φώτα από πριν βασικά. Τώρα το πρόσεξα. Ότι εδώ θα φαίνονταν ότι το σφάλμα συσσωρεύεται στις ακμές του αντικειμένου, αλλά αυτό εδώ είναι κανονικοποιημένο. Κανονικά δεν είναι ορατό με το γυμνό μάτι. Όσον αφορά την ταχύτητα εκτέλεσης, τα αποτελέσματα είναι ιδιαίτερα ικανοποιητικά, γιατί με μπλε είναι η χρόνη εκτέλεση των αλγορίθμων της κάρτας γραφικών εδώ κάτω και του συμβατικού επεξεργαστή. Βλέπουμε ότι για τον πραγματικό χρόνο εκτέλεσης μιλάμε της τάξης των δεκάδων δευτερολέπτων, αυτά εδώ είναι millisecond, δεκάδων δευτερολέπτων, ενώ στην κάρτα γραφικών έχουμε τις τάξεις των millisecond. Και αντίστοιχα ο λόγος, βλέπουμε από την άλλη πλευρά ότι έχουμε μέση επιτάχυνση περίπου 410 φορές για αυτό το εύρος. Στη συνέχεια, πέρα από τη μέτρηση εκτέλεσης, θέλαμε να δούμε πώς φαίνεται ο αλγόριθμος για πραγματικά δεδομένα. Επομένως, πήραμε μία σειρά από πραγματικά dataset με διαφορετικά αξονικές τομογραφίες υψηλής ανάλυσης. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι κάποια δεδομένα είναι τεράστια, δηλαδή είναι 512 επί 512 η κάθε ακτινογραφία και 1121 ακτινογραφίες για να απαρτήσουν όλη την αξονική τομογραφία. Το frame rate, το frames per second, που αν πούμε ότι το 24 είναι το real time, βλέπουμε εδώ πέρα ότι είχαμε ένα εύρος από 42 μέχρι 5, ανάλογα με το πόσο μεγάλα είναι τα δεδομένα. Εδώ παρουσιάζω κάποια screenshots απλώς για να δούμε το πώς ακριβώς φαίνονταν αυτά τα δεδομένα. Ίσως δυστυχώς δεν φαίνεται λόγω του φωτός. Έτσι ενδεικτικά ήταν 8 τα dataset τα οποία χρησιμοποιήθηκαν. Και τέλος, στα συμπεράσματα, στην πρώτη τελευταία διαφάνεια, δεν πειράζει, τυπικές τιμές ανάλυσης στα πραγματικά δεδομένα, όπως φάνηκαν στον προηγούμενο πίνακα, είναι από 0,4 μέχρι 0,7 mm. Μέγιστο σφάλμα για αυτές τις τιμές, αν δούμε στα ψηφιακά δεδομένα, ήταν τα 3,6 millisecond μέχρι 5,5 millimeters. Το μέσο σφάλμα είναι πάντα μικρότερο της ανάλυσης των δεδομένων, το οποίο είναι αρκετά ικανοποιητικό, αλλά οι χειρουργοί χρειάζονται και περισσότερη ακρίβεια. Δηλαδή, αν μπορείς να πετύχεις περισσότερη ακρίβεια, θα ήταν ακόμα καλύτερα. Η ταχύτητα, για να βελτιώσουμε τον χρόνο, παρατηρούμε ότι πρέπει να κάνουμε είτε υποδειγματοληψία, είτε να έχουμε καλύτερη κάρτα γραφικών. Ακριβώς επειδή είναι πάνω στο hardware, όσο πιο πολλές δυνατότητες έχει η κάρτα γραφικών, τόσο επηρεάζεται και ο χρόνος. Και είναι πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Ο αλγόριθμος όμως παρόλα αυτά θα εκτελεστεί πολλές φορές, οπότε αναγκαστικά μπορεί για ένα rendering της μίας φωτογραφίας να λέμε ότι έχουμε τα FPS που είδαμε στο προηγούμενο slide, αλλά παρόλα αυτά αυτό θα τρέξει πολλές φορές. Επομένως, η όλη διαδικασία του registration θα κρατήσει περισσότερο χρόνο. Τα σύνολα δεδομένων είναι τεράστια, αλλά παρόλα αυτά είμαστε αισιόδοξοι, καθώς υπάρχει ακόμα και για τεράστια σύνολα δεδομένων, ο χρόνος είναι μικρότερος του 1 second. Και αν πούμε ότι έχουμε κάποιες προτάσεις βελτίωσης, η ακρίβεια
Όσον αφορά την ακρίβεια, η ενσωμάτωση του αλγορίθμου στη διαδικασία του 2D 3D registration, ώστε να μετρήσουμε πώς είναι η τελική διαδικασία, γιατί εδώ υλοποιήθηκε μόνο ένα μικρό κομμάτι, το οποίο δεν έχει γίνει στην παρούσα εργασία. Θα ήταν πολύ καλό να το δούμε να δουλεύει στα πλαίσια όλου του αλγορίθμου, όλης της διαδικασίας registration. Η μέτρηση της ακρίβειας με πραγματικά δεδομένα και όχι το ομοίωμα το ψηφιακό που είχαμε, δηλαδή αν μπορούσαμε να έχουμε ένα πραγματικό ομοίωμα το οποίο να του κάνουμε αξονική τομογραφία, ώστε να μπορέσουμε να μετρήσουμε με κάποια προσημασμένα σημεία την ακρίβειά του και τη θέση του. Και όσον αφορά την ταχύτητα, υπάρχουν διάφορες τεχνικές βελτίωσης του αλγορίθμου, οι οποίες δεν έγιναν λόγω περιορισμένου χρόνου, καθώς και η βελτίωση του κώδικα στο hardware, το οποίο πέρα από τον αλγόριθμο, το πώς ακριβώς θα γράψει τον κώδικα είναι αρκετά σημαντικό, γιατί η μείωση των εντολών και μπορεί να γίνει κάποιο benchmarking και η αφαίρεση των αργών πράξεων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν ότι μία αντικατάσταση διαίρεσης με πολλαπλασιασμό με τον αντίστροφο, η οποία γίνονταν πάρα πολλές φορές, μείωσε το χρόνο κατά 24%. Οπότε το τι ακριβώς θα χρησιμοποιήσεις έχει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Παρ' όλα αυτά, αισιοδοξία ότι υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης ώστε να επιτευχθούν οι συνθήκες που απαιτούν οι ιατρικές εφαρμογές. Η βιβλιογραφία, αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Απρίλη. Έχουμε χρόνο για 1-2 ερωτήσεις. Κύριε Σουδά. Κωνσταντίνος Αμαράς Τσακίρης από το Απουθού. Από όσο κατάλαβα, θεωρείς ότι η πηγή φωτός δίνει ακτίνες Χ, οι οποίες ακτινικά περνούν μέσα από το αντικείμενο και προσπίπτουν σε μία οθόνη. Και ότι έτσι παράγονται οι εικόνες. Μέσα στην όλη διαδικασία, λαμβάνεις υπόψη, έχουν σημασία μάλλον πρώτα απ' όλα φαινόμενα διάθρασης και περίθλασης των ακτίνων? Όχι, δεν λαμβάνονται υπόψη μέσα σε αυτό. Η μοντελοποίηση γίνεται έτσι ακριβώς. Τώρα, με αυτόν τον τρόπο τουλάχιστον της απόστασης, το μηχάνημα το οποίο παίρνει την ακτινογραφία έχει αυτή την γεωμετρική σχέτιση πηγής και της ακτίνας. Αλλά διάθλαση και τέτοια όχι, είναι απλά διάσχεση του αντικειμένου και απλώς υπάρχει η προοπτική προβολή στη γραφική που λένε ότι παίρνουμε υπόψη ότι οι ακτίνες δεν φεύγουν παράλληλα, αλλά έχουν αρχή σημείου, επομένως θα κάνουν αυτή την προοπτική προβολή, η οποία είναι πολύ σημαντική. Αυτό δεν κάναμε κάποια παραπάνω αντιμετώπιση, δηλαδή φυσική μοντελοποίηση, αλλά φάνηκε ότι είναι αρκετά καλή. Δηλαδή για ένα οστό, σε πραγματικό έτσι όπως φάνηκαν, φαίνεται ότι όντως υπάρχει, ότι έτσι είναι η ακτινογραφία και κάποια συγκεκριμένα σημεία τα οποία χρειάζονται στη συνέχεια για το registration, τα οποία πρέπει να είναι ξεκάθαρα και να είναι σωστά διατυπωμένα πάνω να είναι σωστές οι αναλογίες, δηλαδή φαίνεται ότι ήταν ικανοποιητικές. Ευχαριστώ πολύ. Ίσως να ήταν αρκετή πολυπλοκότητα, δηλαδή. Πρέπει να κάνεις κάποιες απλοποιήσεις αναγκαστικά, γιατί στοχεύεις και στο χρόνο. Εκεί το υποστηρίζω. Ωραία. Μία ερώτηση ακόμα. Ένας τρόπος αξιολόγησης παραλληλοποίησης, εκτός από το speed-up, είναι και κατά πόσο μπορούμε να επιτύχουμε την χρήση όλων των... Παρακαλώ λίγο το όνομά σας και από πού... Είμαι Μινάς Ζασιγέννης από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Κατά πόσο μπορούμε λοιπόν να επιτύχουμε την μεγιστοποίηση των επεξεργαστών ως προς τα megaflops. Δεδομένου ότι αυτό το πρόβλημα χρησιμοποιεί πάρα πολλά megabytes στα datasets, μπορώ να υποθέσω ότι υπήρχε ένα bottleneck στη μνήμη. Στη μεταφορά λοιπόν από τη μνήμη του υπολογιστή στη μνήμη της κάρτας γραφικών. Εντούτοις βλέπουμε ένα πάρα πολύ καλό speed-up. Άρα θα ήθελα πρώτα σε τι αρχιτεκτονική έγινε όλο αυτό. Δηλαδή υπήρχε μια συστοιχία από κάρτες NVIDIA, υπήρχε μια κάρτα κτλ. Να μας περιγράψετε αυτό. Δεύτερον, πώς καλύψατε το πρόβλημα της μεταφοράς των δεδομένων και αν τέλος πλησιάσατε σε μια πάνω από 80% χρήση των megaflops των επεξεργασιών της κάρτας γραφικών. Ναι, ίσως δεν φάνηκε τόσο πολύ στην παρουσίαση, γιατί είναι και μεγάλο το εύρος πληροφοριών. Να πω αρχικά ότι χρησιμοποιήθηκε συμβατική κάρτα γραφικών. Το μοντέλο δυστυχώς δεν μπορώ να το θυμηθώ αυτή τη στιγμή, δεν το έχω γράψει. Είναι μια απλή GeForce NVIDIA, νομίζω η X30, δηλαδή μια ούτε πολύ κακή ούτε πολύ καλή κάρτα γραφικών. Ένας συμβατικός υπολογιστής. Σε Windows έγινε η υλοποίηση.
Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι τα δεδομένα με αυτόν τον τρόπο περνάνε στην κάρτα γραφικών μία φορά στην αρχή. Είναι πολλά τα δεδομένα. Περνάει όλο το τρισδιάστατο αντικείμενο στην κάρτα γραφικών μία φορά στην αρχή και μετά ο αλγόριθμος τρέχει, αλλά στις πολλές επαναλήψεις του αλγορίθμου, οι οποίες θα γίνουν κατά τη διαδικασία registration, υπάρχει η πρόβλεψη ότι δεν χρειάζεται να τα μετακινούμε κάθε φορά τα δεδομένα. Επομένως, πάνε μία φορά και στο τέλος της ανάλυσης φεύγουν. Για μια ιατρική εφαρμογή αυτό είναι αρκετό. Για παράδειγμα, για το μεγαλύτερο... με ποιο τρόπο θα μετακινηθούν τα δεδομένα, υπάρχει το bandwidth της κάρτας γραφικών, το οποίο σχετίζεται στο υλικό. Δηλαδή, η μεταφορά των δεδομένων είναι έτσι όπως είναι, ανάλογα μπορείς να τη βελτιώσεις αν έχεις καλύτερη κάρτα γραφικών, από το πώς θα τα μεταφέρω από την κύρια μνήμη του υπολογιστή ενώ στην κάρτα, γιατί μένουν εκεί. Αυτό ήταν για τα μεγαλύτερα δεδομένα περίπου 70 millisecond, αν θυμάμαι καλά, στη συγκεκριμένη κάρτα γραφικών. Επομένως, το να έχει 70 millisecond καθυστέρηση αρχικά ο χειρουργός στη διάρκεια μιας εγχείρησης, δεδομένου ότι ένας είναι ο ασθενής, τα φορτώνει στην αρχή, μένουν εκεί, της αξονικής τομογραφίας, η οποία έχει υπαρθεί σε προηγούμενη χρονική στιγμή, και real time εκείνη την ώρα είναι ότι έχοντας το μηχάνημα, το C-arm, το οποίο το λένε, το οποίο παίρνει τις ακτινογραφίες, κατά την εγχειρητική διαδικασία, εκεί χρειάζεται η ταχύτητα, ώστε να γίνεται η επανάληψη. Επομένως, εδώ ίσως δεν το ανέφερα, αλλά ο χρόνος που έχει μετρηθεί για τα μεγαλύτερα δεδομένα των 250 MB ήταν περίπου 70 millisecond. Για τα gigaflop και το κατά πόσο υπάρχει το occupancy της κάρτας, αν κατάλαβα καλά ότι ρωτάς αυτό, δηλαδή είναι στις βελτιώσεις το ανέφερα, ότι δεν έχει γίνει occupancy calculator, που υπάρχει το αντίστοιχο πρόγραμμα που το κάνει. Έγινε μόνο τεστάρισμα για το caching, αν στη συγκεκριμένη κάρτα μνήμης, στη συγκεκριμένη μνήμη που χρησιμοποιήθηκε το texture memory, αν υπάρχει καλή απόκριση του caching, επειδή η μνήμη αυτή έχει caching και υπήρχε ένα 97%, κάπου το έγραψα, ίσως δεν ξέρω αν το διαβάσατε. Αλλά αυτό που λέει στο συγκεκριμένο, δηλαδή να πούμε ότι γιατί το occupancy σχετίζεται και με το τι registers χρησιμοποιεί κάθε thread, είναι δηλαδή να χρησιμοποιείς όλο το εύρος, το οποίο τόσο εμπεριστατωμένη ανάλυση δεν έγινε. Έγινε μόνο η καταμέτρηση του χρόνου. Έγιναν κάποιες βελτιώσεις μόνο πάνω στον αλγόριθμο, όπου με βάση το hardware, και δηλαδή περιορισμένη, να το πω κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν απάντησε στην ερώτησή σου έτσι όπως το ρώτησες. Να ευχαριστήσουμε μια φορά ακόμα τον κύριο Απρίλη. Και να περάσουμε στην επόμενη παρουσίαση. Παραμένουμε στον χώρο της ιατρικής πληροφορικής από τον κύριο Σταύρο Θεοφάνη Μιλούλη. Implementation of Image Processing Techniques in Resting State fMRI. Να ζητήσω λίγο να κατεβάσουμε τα φώτα κατά τη διάρκεια της παρουσίασης και να τα ανεβάζουμε μόνο στη φάση των ερωτήσεων, γιατί νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερα έτσι. Αν γίνεται. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας και από μένα. Η παρουσίαση αυτή είναι μέρος της διπλωματικής μου εργασίας με τίτλο «Εφαρμογή τεχνικών επεξεργασίας εικόνας στην ανάλυση δεδομένων fMRI σε κατάσταση ηρεμίας». Ας δούμε γιατί θα μιλήσουμε. Αρχικά θα δούμε κάποια γενικά στοιχεία για τον εγκέφαλο και τη μελέτη της λειτουργίας του. Στη συνέχεια θα δούμε τη μέθοδο της λειτουργικής απεικόνησης μαγνητικού συντονισμού και την εφαρμογή της στη μελέτη της κατάστασης ηρεμίας του εγκεφάλου. Στη συνέχεια θα δούμε το πρότυπο DICOM, το οποίο χρησιμοποιείται για την κωδικοποίηση και τη μεταφορά ιατρικών δεδομένων, και θα αναφερθούμε σε έναν τρόπο για την επισκόπηση των διαθέσιμων δεδομένων. Τέλος, θα δούμε τη διαδικασία επεξεργασίας των δεδομένων fMRI και θα εφαρμόσουμε τα διάφορα βήματα επεξεργασίας σε πραγματικά δεδομένα. Ο εγκέφαλος. Πρόκειται για το πιο περίπλοκο και πολυάσχολο όργανο του σώματος. Οποιαδήποτε λειτουργία μπορείτε να φανταστείτε ρυθμίζεται από τον εγκέφαλο. Η μεγάλη του σημασία αναδεικνύεται από το γεγονός ότι παρότι αποτελεί μόλις το 2% του σωματικού βάρους, καταναλώνει το 20% των συνολικών προμηθειών γλυκόζης, αρκετά μεγάλο ποσοστό. Λαμβάνει διαρκώς πληροφορίες από τα αισθητήρια όργανα, τα οποία παράγουν και αποστέλουν ηλεκτρικά σήματα, τα οποία ανάλογα με τη φύση τους αποστέλλονται σε διαφορετικά σημεία και η επεξεργασία γίνεται μέσω διαφορετικών νευρικών οδών. Όσον αφορά τώρα τη μελέτη λειτουργίας, έχουν υπάρξει πολλές προσπάθειες χαρτογράφησης, δίχως όμως να υπάρχει ως τώρα μια καθολική συμφωνία σχετικά με την ορολογία και τα όρια των περιοχών για τον εγκέφαλο. Μια προσέγγιση που όλοι θα έχετε ακούσει είναι διαχωρισμός σε λοβούς.
με τον κάθε λοβό να θεωρείται ότι αντιστοιχεί σε συγκεκριμένες λειτουργίες. Έχουμε λοιπόν ο μετοπιαίος σχετίζεται με την επίλυση προβλημάτων, την κρίση και την κίνηση, ο βρεγματικός με την επεξεργασία οπτικών ερεθισμάτων, κροταφικός με μνήμη και ακοή και ο ηνιακός με την ερμηνεία των οπτικών ερεθισμάτων. Άλλη μια γνωστή προσέγγιση είναι ο χάρτης του Brodmann. Βασίζεται σε ανατομικά χαρακτηριστικά όπως είναι σχήμα, τρόποι σύνδεσης, η μορφή των κυτάρων, με τις βασικές λειτουργίες να έχουν συσχετιστεί με συγκεκριμένες περιοχές. Απλώς, στο σχήμα που φαίνονται έξω περιοχές Brodmann, να σχολιάσουμε ότι τα όρια των περιοχών στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο διακριτά όσο φαίνεται στο σχήμα, είναι πολύ πιο ασαφή. Λειτουργική απεικόνιση μαγνητικού συντονισμού. Όταν μια περιοχή παρουσιάζει αυξημένη δραστηριότητα, έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις σε οξυγόνο και ως εκ τούτου η τοπική αιματική ροή αυξάνεται για να καλύψει τις απαιτήσεις αυτές. Αριστερά στο σχήμα βλέπουμε περίπτωση που δεν υπάρχει μεγάλη δραστηριότητα, παρέχεται το απολύτως απαραίτητο οξυγόνο. Από την άλλη όμως, όταν αυξάνεται η δραστηριότητα, υπάρχουν μεγαλύτερες απαιτήσεις, αυξάνεται η αιματική ροή για να καλυφθούν οι απαιτήσεις αυτές. Το οξυγόνο μεταφέρεται μέσω της αιμοσφαιρίνης, η οποία αναλόγως με το αν είναι οξυγονωμένη ή όχι, διαφοροποιεί τις μαγνητικές της ιδιότητες, με τις διαφορές αυτές να μεταβάλουν το μαγνητικό σήμα που λαμβάνουμε από το αίμα κατά τη λήψη και για το λόγο αυτό μπορούν να αξιοποιηθούν για την ανίχνευση της εγκεφαλικής δραστηριότητας. Ως εκ τούτου, η τεχνική αυτή ονομάζεται εξαρτώμενη από το επίπεδο οξυγόνωσης του αίματος. Οπότε, αν εμείς λάβουμε μια χρονική ακολουθία από εικόνες οι οποίες είναι ευαίσθητες σε αυτό το φαινόμενο, είμαστε σε θέση να παρατηρήσουμε την εξέλιξη της εγκεφαλικής δραστηριότητας στο πεδίο του χρόνου. Η τεχνική αυτή μας παρέχει εξαιρετική χρονική ανάλυση, αλλά όχι καλή χωρική ανάλυση, και για το λόγο αυτό η λήψη των δεδομένων fMRI συνδυάζεται με τη λήψη ανατομικών εικόνων υψηλής ανάλυσης. Για το λόγο του αληθές μπορούμε να δούμε εδώ, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται το πάνω σχήμα που περιλαμβάνει μια ανατομική εικόνα. Οι διαφορετικές περιοχές του κεφάλου μπορούν να διακριθούν με καλή λεπτομέρεια. Απ' την άλλη όμως, στο κάτω μέρος, η εικόνα fMRI είναι αρκετά θολή, δεν μας δίνει καλή ανατομική πληροφορία. Θα δούμε γιατί θέλουμε ανατομική πληροφορία. Η fMRI μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη μελέτη της κατάστασης ηρεμίας του εγκεφάλου, κατά την οποία ο εγκέφαλος δεν απασχολείται με κάποια συγκεκριμένη εργασία. Ακόμα όμως και σε αυτή την περίπτωση, η κατανάλωση οξυγόνου εξακολουθεί να είναι σε υψηλά επίπεδα σε σχέση πάντα με αυτή του υπόλοιπου σώματος. Αυτό σημαίνει ότι προφανώς ο εγκέφαλος εξακολουθεί να είναι ενεργός και αυτό το αποδίδουμε στην ύπαρξη μιας βασικής κατάστασης, η οποία μελετάται μέσω της resting state fMRI. Σχετικά με τη βασική κατάσταση υπάρχουν δύο απόψεις. Η πρώτη θεωρεί ότι είναι μια βασική γραμμή στην οποία προστίθεται οποιαδήποτε επιπλέον δραστηριότητα που οφείλεται σε κάποιο ερέθισμα. Από την άλλη, υπάρχει θεώρηση ότι είναι μια κατάσταση από την οποία αποχωρεί ο εγκέφαλος όταν έχουμε εξωτερικές απαιτήσεις και στην οποία επανέρχεται στη συνέχεια. Οπότε, η συμπεριφορά του εγκεφάλου εν ηρεμία και η συμπεριφορά όταν έχουμε απόκριση σε κάποιο ερέθισμα ή πραγματοποίηση κάποιας εργασίας είναι οι δύο ξεχωριστές λειτουργίες και δεν πρέπει να θεωρούμε τη μία ως προς την άλλη. Μέσω της μελέτης της κατάστασης ηρεμίας, μπορούμε να αναγνωρίσουμε τα δίκτυα ηρεμίας, τα οποία αποτελούν σύνολα περιοχών με συγχρονισμένη δραστηριότητα. Γενικά, θεωρούμε ότι κάθε δίκτυο ηρεμίας σχετίζεται με μια συγκεκριμένη λειτουργία. Αν σας διευκολύνει, μπορείτε να φανταστείτε τα δίκτυα ως γράφους, με τους κόμβους να αποτελούν τις εκάστοτε εμπλεκόμενες περιοχές. Στην ηρεμία, το κυρίαρχο είναι το δίκτυο βασικής κατάστασης. Ως εκ τούτου, έχουμε δύο αντιτιθέμενα συστήματα. Το ένα είναι το δίκτυο βασικής κατάστασης και το άλλο περιλαμβάνει όλα τα δίκτυα ηρεμίας, τα οποία σχετίζονται με την πραγματοποίηση εργασιών. Είναι αντιτιθέμενα, διότι, όπως είπαμε, όταν αναλαμβάνει τη δράση το ένα, το άλλο περιορίζει τη δική του. Εφαρμογές. Αρχικά έχουμε τη μελέτη συνδεσιμότητας, όπου ουσιαστικά αποτελεί την προσπάθεια μοντελοποίησης του τρόπου με τον οποίο αλληλεπιδρούν οι διαφορετικές περιοχές του εγκεφάλου και σε συνδυασμό με ένα ερέθισμα οδηγούν σε μια συγκεκριμένη απόκριση. Πάρα πολύ σημαντική εφαρμογή είναι η μελέτη της συμπεριφοράς σε περίπτωση ύπαρξης διαταραχών. Αν λοιπόν εμείς είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε τη λειτουργική συμπεριφορά του εγκεφάλου, ενός υγιούς εγκεφάλου, και να τη συγκρίνουμε με την αντίστοιχη κατά την ύπαρξη κάποιας διαταραχής, μπορούμε να λάβουμε κάποια χρήσιμα συμπεράσματα σχετικά με την κατανόηση των διαταραχών και γιατί όχι, ίσως να μπορέσουμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα, να προσπαθήσουμε να αναζητήσουμε κάποιους τρόπους αντιμετώπισης.
σχεδιασμός χειρουργικών επεμβάσεων και τέλος, η μελέτη της συμπεριφοράς και της προσαρμοστικότητας του εγκεφάλου στη χρήση ενός προσθετικού μέλους. Πρότυπο DICOM. Αποτελεί σύνολο κοινών κανόνων που ορίζει την ακριβή μορφή που πρέπει να έχουν όλα τα ιατρικά δεδομένα, ώστε αρχικά να αποφεύγονται προβλήματα συμβατότητας και οι πληροφορίες να είναι προσβάσιμες και κατανοητές από όλους, ακριβώς επειδή υπάρχει μια αυστηρή κωδικοποίηση. Εδώ βλέπουμε την δομή ενός αρχείου DICOM. Στα αριστερά βλέπουμε το σχήμα, περιλαμβάνει την εικόνα και την επικεφαλίδα, η οποία περιλαμβάνει όλα τα χαρακτηριστικά που έχουμε στη διάθεσή μας σχετικά με την εικόνα. Και τα χαρακτηριστικά αυτά είναι οργανωμένα σε οντότητες που κατά κάποιο τρόπο εισάγουν μία ιεραρχία σε αυτά. Έχουμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά τα οποία αφορούν το άτομο για το οποίο ελήφθησαν οι εικόνες, αφορούν τη μελέτη, τη σειρά μετρήσεων και την εικόνα. Ο όγκος τώρα των διαθέσιμων δεδομένων είναι πάρα πολύ μεγάλος. Στην καλύτερη περίπτωση, δηλαδή, μιλάμε για μερικές δεκάδες χιλιάδες εικόνες, οπότε απαιτείται κάποιο πρόγραμμα για τη διαχείρισή τους. Για τον σκοπό αυτό, στην παρούσα εργασία συντάχθηκε στο MATLAB ένα σύνολο συναρτήσεων για τη λήψη των χαρακτηριστικών από τις επικεφαλίδες. Βασική ιδιότητα είναι το ότι είμαστε σε θέση να επιλέξουμε ποια χαρακτηριστικά θα κρατήσουμε και αυτά τα χαρακτηριστικά οργανώνονται σε μια ιεραρχία παρόμοια με αυτή που είδαμε και ως εκ τούτου μειώνεται δραστικά ο απαιτούμενος χώρος αποθήκευσης στον υπολογιστή και διευκολύνεται πάρα πολύ η άμεση επισκόπηση των δεδομένων που μας βοηθάει κατά τη διαδικασία της επεξεργασίας να επιλέξουμε τις σωστές παραμέτρους. Θέματα πειραματικής σχεδίασης. Περιλαμβάνει 3 βήματα. Θα πούμε κάποια πράγματα για το δεύτερο, για την κατάσταση ηρεμίας, όπου τυπικά ζητείται από ένα άτομο να κρατήσει ανοιχτά τα μάτια και να μην σκέφτεται τίποτα συγκεκριμένο. Ωστόσο, εύκολα μπορεί να φανταστεί κανείς ότι αυτό δεν είναι εύκολο, ειδικά όσο περνάει η ώρα, γιατί μπορεί να υπάρχει άγχος, κούραση κτλ. Επίσης, οτιδήποτε μπορεί να λειτουργήσει ως μια διέγερση, ενώ εμείς θέλουμε να μελετήσουμε κατάσταση ηρεμίας, όπως για παράδειγμα ο θόρυβος του τομογράφου, και αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη κατά την ερμηνεία των αποτελεσμάτων και τη συμπερασματολογία. Εδώ βλέπουμε τη ροή επεξεργασίας που εφαρμόστηκε στα διαθέσιμα δεδομένα με τη χρήση του προγράμματος FSL. Σημειώνουμε ότι σε κάθε βήμα επιβάλλεται ο έλεγχος ποιότητας, όπου ελέγχουμε τα αποτελέσματα του κάθε βήματος, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και κατά πόσο αυτό το πρόβλημα μπορεί να επηρεάσει την αξιοπιστία των αποτελεσμάτων μας. Ας δούμε ένα αυτά τα βήματα. Αρχικά, η διόρθωση κίνησης κατά την εξέταση. Το πιο απλό πρόβλημα είναι η κίνηση κεφαλιού, όπου για τη διόρθωση θεωρούμε το κεφάλι ως ενάκαμπτο σώμα, δηλαδή σταθερό σχήμα, και επιλέγουμε ένα 3D στιγμιότυπο αναφοράς και μετασχηματίζουμε όλες τις άλλες εικόνες ως προς αυτό. Άλλος τύπος κίνησης οφείλεται στις δονήσεις που σχετίζονται με καρδιακό και αναπνευστικό κύκλο και αντιμετωπίζεται είτε κατά τη λήψη με παρακολούθηση των αντίστοιχων ρυθμών και συγχρονισμό της λήψης, είτε στη συνέχεια με μοντελοποίηση των επιδράσεων και αφαίρεσή τους από τα αποτελέσματα. Μετά έχουμε την εξαγωγή εγκεφάλου, η οποία κυρίως χρησιμεύει για την υποβοήθηση του βήματος της χωρικής κανονικοποίησης, θα το δούμε στη συνέχεια, και χωρική και χρονική ομαλοποίηση μέσω κάποιων φίλτρων βοηθούν στην αύξηση του σηματοθορυβικού λόγου και όσον αφορά τη χωρική ομαλοποίηση, κάνουμε μια προετοιμασία για την κανονικοποίηση γιατί μειώνεται η ανατομική μεταβλητότητα μεταξύ των διαφορετικών εγκεφάλων. Χωρική κανονικοποίηση. Πραγματοποιείται για την εξαγωγή συμπερασμάτων πάνω σε δεδομένα διαφορετικών ατόμων. Προφανώς, ο εγκέφαλος διαφέρει από άτομο σε άτομο και γι' αυτό το λόγο, αν θέλουμε να λάβουμε κάποια συνολικά συμπεράσματα, είμαστε υποχρεωμένοι να μετασχηματίσουμε όλα τα δεδομένα σε ένα κοινό πλαίσιο. Όμως, να θυμηθούμε ότι είπαμε νωρίτερα ότι τα δεδομένα fMRI δεν παρέχουν καλή ανατομική πληροφορία, οπότε δεν μπορούμε να βασιστούμε σε αυτά για το μετασχηματισμό, γιατί απαιτεί μεγάλη παραμόρφωση ο μετασχηματισμός για την κανονικοποίηση, και γι' αυτό για κάθε άτομο γίνεται μετασχηματισμός ως προς μια ανατομική εικόνα υψηλής ανάλυσης και στη συνέχεια όλα τα δεδομένα μετασχηματίζονται στο συνολικό πλαίσιο ώστε να γίνει η στατιστική ανάλυση. Έχουμε 2 τύπους για τη στατιστική ανάλυση, model-based, model-free, όσον αφορά την πρώτη περίπτωση. Χρησιμοποιούμε κάποιο μοντέλο το οποίο επιχειρούμε να ταιριάξουμε στα δεδομένα και την εφαρμόζουμε αυτή τη μέθοδο κατά κόρον όποτε προσπαθούμε να αναζητήσουμε, να συσχετίσουμε την απόκριση του κεφάλου με κάποιο εφαρμοζόμενο ερέθισμα. Από την άλλη, στη δεύτερη περίπτωση, δεν εφαρμόζουμε κανένα μοντέλο στα δεδομένα, απλώς αναζητούμε κάποια πρότυπα. Το πλεονέκτημα που μας παρέχει αυτό είναι μεγαλύτερη ευελιξία. Από την άλλη, όμως, αυτά τα πρότυπα μπορεί να έχουν οποιαδήποτε προέλευση, μπορεί να οφείλονται σε κάποιο πρόβλημα, κάποια ατέλεια, και γι' αυτό πρέπει να είμαστε σε θέση να ερμηνεύσουμε τα αποτελέσματα σωστά, να γνωρίζουμε τι αντιστοιχεί πού. Σύμφωνα με τα παραπάνω, για τη μελέτη Resting State fMRI θα χρησιμοποιήσουμε
model-free ανάλυση, που εφαρμόζεται μέσω ανάλυσης ανεξάρτητων συνιστοσών, κατά την οποία τα δεδομένα εκφράζονται ως ένας γραμμικός συνδυασμός στατιστικά ανεξάρτητων σημάτων. Αυτά τα σήματα αποτελούν τις συνιστώσεις μας, τις οποίες μόλις λάβουμε πρέπει με κάποιο τρόπο να αποφασίσουμε πού η ενεργοποίηση είναι στατιστικά σημαντική ή πολύ απλά που είναι αρκετά έντονη. Και αυτό το πετυχαίνουμε με την εφαρμογή κάποιου κατοφλίου. Απαραίτητο βήμα που δεν συμπεριλήφθηκε στην προηγούμενη ροή επεξεργασίας είναι η διόρθωση παραμορφώσεων και ψευδενδείξεων. Βλέπουμε κάποια περιγραφή. Σε σχέση με τις σχετικές πηγές, πρέπει να σταθούμε στις ατέλειες του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, οι οποίες οδηγούν σε false positives, δηλαδή την παρουσία ενεργοποίησης σε περιοχές όπου στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Και αυτό το πρόβλημα υπάρχει κυρίως σε περιοχές όπου συνόδονται αέρας και ιστοί. Αντιμετωπίζονται λαμβάνοντας ξεχωριστές εικόνες, χάρτες που περιγράφουν το μαγνητικό πεδίο του χώρου. Δυστυχώς όμως εμείς δεν είχαμε διαθέσιμα σχετικά δεδομένα, το βήμα αυτό δεν εφαρμόστηκε και αναμένουμε σχετική επίδραση του προβλήματος στα αποτελέσματα. Ας δούμε τα αποτελέσματα. Στις ανατομικές εικόνες εφαρμόζουμε εξαγωγή εγκεφάλου και προσαρμογή εντάσεων για τους διαφορετικούς τύπους ιστού. Λέγεται διόρθωση πεδίου πόλωσης. Στα αριστερά δεν ξέρω αν βλέπετε την αρχική ανατομική εικόνα, από την άλλη όμως βλέπουμε το αποτέλεσμα. Αρχικά η διόρθωση πεδίου πόλωσης προκαλεί τεράστια διαφορά στη φωτεινότητα και την αντίθεση της αρχικής εικόνας. Απ' την άλλη, όσον αφορά την εξαγωγή, τα όρια του εγκεφάλου έχουν αναγνωριστεί αρκετά ικανοποιητικά, κάτι που είναι πολύ σημαντικό για την κανονικοποίηση, η οποία δεν πρέπει να βασίζεται γενικά στο σχήμα του κεφαλιού, αλλά καθαρά στο σχήμα του εγκεφάλου. Ας δούμε τώρα μια συνιστόση που περιγράφει εγκεφαλική δραστηριότητα. Με έντονο χρώμα σημειώνονται οι περιοχές που έχουν επισημανθεί. Αρχικά έχουμε περιοχές που σχετίζονται με σκέψη, κρίση και κίνηση. Θα αναφερθούμε στην κίνηση, γιατί μιλάμε για κατάσταση ηρεμίας ουσιαστικά. Μετά έχουμε περιοχές που σχετίζονται με την ακοή, κάτι που μπορούμε να ερμηνεύσουμε ως απόκριση στο θόρυβο του τομογράφου. Περιοχές που σχετίζονται με καρδιακό και αναπνευστικό κύκλο, προφανώς. Περιοχές που σχετίζονται με ραχαία οπτική οδό, η οποία αφορά καθαρά την αίσθηση της όρασης, χωρίς καμία περαιτέρω υψηλό επίπεδο επεξεργασία. Τέλος, το φάσμα ισχύως επιβεβαιώνει αυτά που γνωρίζουμε σχετικά με τα χαρακτηριστικά της δραστηριότητας στην ηρεμία. Ας δούμε και μια συνιστόσα που περιγράφει ατέλεια. Βλέπουμε ότι η ενεργοποίηση αναδεικνύεται στα όρια του εγκεφάλου, εκεί που συνοδόνται αέρας και ιστοί, και αυτό το αποδίδουμε στις ατέλειες λόγω πεδίου για τις οποίες μιλήσαμε προηγουμένως. Αυτό που είναι να δούμε ότι αποτελεί την κυρίαρχη συνιστόσα, καθώς από το μοντέλο των 15 συνιστοσών αντιπροσωπεύει το 21% της συνολικής διακύμανσης. Αυτό και μόνο δείχνει τη σημαντική επίδραση στα αποτελέσματα. Κλείνουμε με τα συμπεράσματα. Η διαδικασία επεξεργασίας εικόνων εγκεφάλου περιλαμβάνει πολλά στάδια, καθένα από τα οποία μπλέκει πάρα πολλές παραμέτρους που επηρεάζουν το τελικό αποτέλεσμα. Απαιτείται μεγάλη εμπειρία και μελέτη όλων των συνιστοσών, ώστε αρχικά να καθοριστεί τι αντιστοιχεί σε πραγματική δραστηριότητα και τι αντιστοιχεί σε κάποια τέλεια, και στη συνέχεια να αξιοποιήσουμε τις παρατηρήσεις σε σχέση με τις εφαρμογές για τις οποίες μιλήσαμε νωρίτερα. Παρότι η ροή επεξεργασίας που εφαρμόστηκε είναι αρκετά απλή, υπάρχουν άλλα πιο προχωρημένα βήματα που θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε. Λήφθηκαν βάσιμα αποτελέσματα και καταφέραμε να διακρίνουμε την ενεργοποίηση από την ατέλεια. Επιβεβαιώθηκε ότι η κατάσταση ηρεμίας περιλαμβάνει και δραστηριότητα σε περιοχές που κανονικά δεν σχετίζονται με αυτή, όπως είναι στην κίνηση. Κάτι που δεν είναι περίεργο, μπορούμε να το αποδώσουμε αρχικά στην παρουσία του αντίστοιχου δικτύου ηρεμίας και στο γεγονός ότι τα λειτουργικά όρια μεταξύ των περιοχών του εγκεφάλου είναι μη διακριτά. Μπορεί δηλαδή η δραστηριότητα να σχετίζεται στην πραγματικότητα με κάποιες άλλες περιοχές. Και τέλος, η χρήση κάποιου λογισμικού που εξασφαλίζει εύκολη διαχείριση και επισκόπηση του όγκου των δεδομένων, όπως έγινε στην περίπτωσή μας, κρίνεται απαραίτητη. Τέλος. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μιλούλη. Έχουμε χρόνο για μία ερώτηση. Στον κύριο. Θα σηκωθείτε όρθιος για να... Θα σας δώσουμε το μικρόφωνο. Σάββας Αμπαζιώτης λέγομαι, είμαι το απειθήτα στον ηλεκτρών μηχανικών. Έλεγες τη μελέτη της δραστηριότητας του κεφάλου σε κατάσταση ηρεμίας. Μάλιστα. Θα μπορούσαν να χορηγηθούν, επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί θόρυβοι, ερεθίσματα κλπ. Σε κατάσταση νάρκωσης, ποια θα ήταν τα αποτελέσματα, θα βοηθούσε αυτό το πράγμα ή θα παίρναμε εσφαλμένες μετρήσεις ως προς τη δραστηριότητα? Αυτό δεν το γνωρίζω τι θα παίρναμε σε κατάσταση νάρκωσης, όμως το σίγουρο είναι ότι δεν μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι μπορούμε να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα στην νάρκωση με τα αποτελέσματα στην ηρεμία, γιατί για την νάρκωση κάτι έχει δοθεί. Κάτι έχει επηρεάσει με κάποιο τρόπο τον εγκέφαλο. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε ότι αφαιρούμε ότι υπάρχει
αφαιρούμε αυτή την κατάσταση ηρεμίας από την άρκωση. Δεν είναι απλώς έχουμε το 0 και η κατάσταση ηρεμίας είναι ο άσος και το 2 είναι η δραστηριότητα. Δεν μπορούμε να το συσχετίσουμε. Όσον αφορά αυτό με τις διακέρσεις, πράγματι πρέπει εμείς να ξέρουμε ότι άμα εγώ εντοπίζω δραστηριότητα στις περιοχές που σχετίζονται με την ακοή, αμέσως πρέπει να πω ότι εδώ είχε θόρυβο τομογράφος. Δεν άκουγε κάτι αυτός που ήταν στον τομογράφο. Ή άμα βρω κοντά στο κέντρο των συναισθημάτων, μπορεί να το αποδώσω ως ότι κάποιος έχει αγχωθεί. Ειδικά άμα δω τη δραστηριότητα αυτή είναι μετά το πρώτο μισάωρο της εξέτασης. Αλλά όσον αφορά την άρκωση, δεν το έχω ψάξει να σου πω την αλήθεια, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να το συσχετίσουμε. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε μια φορά ακόμα τον κύριο Μιλιούλη. Ευχαριστώ. Και να περάσουμε στην επόμενη παρουσίαση από τον κύριο Σολακίδη. Sentiment analysis in a Greek form using emoticons and keywords. The case of TMGR. Έχετε 15 λεπτά. Είμαι και κοντός. Ξεκινάω. Γεια σας και από μένα. Εγώ είμαι ο Σολακίδης Γιώργος και θα παρουσιάσω την εργασία με τίτλο «Ανάλυση συναισθήματος σε ένα ελληνικό φόρουμ, χρησιμοποιώντας emoticons και keywords, η περίπτωση του team.gr». Να δώσουμε έναν γενικό ορισμό του συναισθήματος, ο οποίος λέει ότι το συναίσθημα είναι μια πολύπλοκη φυσιολογική... Γιώργο, λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο για να σε ακούμε. Ότι το συναίσθημα είναι μια πολύπλοκη φυσιολογική κατάσταση που περιλαμβάνει 3 ξεχωριστές συνιστώσεις, μια υποκειμενική εμπειρία, μια φυσιολογική αντίδραση και μια συμπεριφορική ή εκφραστική αντίδραση. Όσο για το ποια είναι τα συναισθήματα, τα βασικά με βάση τον Έκμαν είναι η λύπη, η έκπληξη, η χαρά, ο φόβος, η οργή και η αποστροφή. Η ανάλυση συναισθήματος τώρα είναι η διαδικασία η οποία στοχεύει στο κομμάτι της εκφραστικής αντίδρασης μέσω του γραπτού λόγου, άρα αφορά κείμενα και το ενδιαφέρον πλέον εστιάζεται κυρίως σε πάσης φύσεως κείμενα χρηστών του διαδικτύου. Σκοπός της ανάλυσης είναι η κατάταξη των κειμένων σε μία ή περισσότερες από αυτές τις κατηγορίες. Καταρχήν στην υποκειμενικότητα, όπου ελέγχεται αν ένα κείμενο είναι ουδέτερο ή υποκειμενικό. Στην πόλωση, όπου ελέγχεται αν ένα κείμενο είναι θετικό ή αρνητικό. Και στο συναίσθημα, όπου γίνεται κατάταξη σε μία κλίμακα συναισθήματος ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε έρευνας και ανάλογα πώς την ορίσει ο κάθε ερευνητής. Το πρόβλημα είναι απλό και ξεκάθαρο: η προσαρμογή, η επέκταση και η αξιοποίηση της υπάρχουσας γνώσης για εφαρμογή σε ελληνικά δεδομένα. Ο σκοπός της εργασίας τώρα είναι η ανάπτυξη ενός ενοποιημένου συστήματος ανάλυσης συναισθήματος, καταρχήν στα επίπεδα υποκειμενικότητας και πόλωσης και κατ' επέκταση και στο επίπεδο συναισθήματος, λαμβάνοντας υπόψη τα συναισθήματα της αγάπης, της χαράς, της οργής και της θλίψης. Το περιβάλλον που χρησιμοποιήθηκε για την ανάπτυξη και την εφαρμογή του συστήματος αυτού είναι το team.gr, είναι το φόρουμ του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών Θεσσαλονίκης και μέχρι σήμερα αριθμεί γύρω στα 5.700 μέλη και περιέχει περίπου στο 1 εκατομμύριο αναρτήσεις. Το σύστημα αναπτύχθηκε εξ ολοκλήρου σε Python, φυσικά με την προσθήκη των απαραίτητων πακέτων για τη συγκέντρωση των δεδομένων, για την επεξεργασία φυσικής γλώσσας και για τις διαδικασίες μηχανικής μάθησης. Τώρα, στην ανάλυση συναισθήματος έχουμε 2 κύριες προσεγγίσεις, τη σημασιολογική και αυτή της επιβλεπόμενης μάθησης. Η σημασιολογική είναι η πιο απλή προσέγγιση και το κύριο χαρακτηριστικό της είναι τα λεγόμενα λεξικά συναισθήματος, τα οποία είναι λεξικά στον οποίο της λέξης έχει προσαρτηθεί ένα αριθμητικό βάρος ανάλογα με την πόλωση και την ένταση αυτής που χαρακτηρίζει την κάθε λέξη. Από την άλλη, η επιβλεπόμενη μάθηση έχει 3 κύρια χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι το χειροκίνητα ανεπτυγμένο σετ εκπαίδευσης. Το δεύτερο είναι ο ταξινομητής που θα εκπαιδευτεί και που αργότερα θα ταξινομήσει ξένα δεδομένα. Και το τρίτο είναι το διάνυσμα χαρακτηριστικών που θα επιλεγεί έτσι ώστε να αντιπροσωπεύσει τα δεδομένα κατά την εκπαίδευση και μετά. Λοιπόν, η σημασιολογική προσέγγιση απορρίφθηκε εξ αρχής. Ο κύριος λόγος που έγινε αυτό είναι ότι, δεδομένου ότι οι περισσότερες έρευνες γίνονται στα αγγλικά, το σύνολο σχεδόν των λεξικών έχει αναπτυχθεί στα αγγλικά και επομένως οι ερευνητές όταν θέλουν να εφαρμόσουν ανάλυση συναισθήματος σε μια άλλη γλώσσα, συνήθως καταφεύγουν στη λύση της μηχανικής μετάφρασης, κάτι το οποίο ενέχει τον κίνδυνο να χαθεί σημαντική πληροφορία κατά τη μετάφραση. Από την άλλη, δεν επιλέχθηκε ούτε η προσέγγιση της επιβλεπόμενης μάθησης και ο κύριος λόγος είναι ότι η χειροκίνητη δημιουργία ενός σετ εκπαίδευσης είναι μια χρονοβόρα διαδικασία που περιορίζει σε σημαντικό βαθμό το εύρος της αξιοποιήσιμης πληροφορίας.
Η προσέγγιση που ακολουθήθηκε και που λύνει αυτό το πρόβλημα είναι της ημιεπιβλεπόμενης μάθησης, η οποία στην ουσία είναι σαν την επιβλεπόμενη μάθηση, με τη διαφορά ότι απαιτείται μικρή ανάμειξη του ανθρώπινου παράγοντα κατά τη δημιουργία των σετ εκπαίδευσης. Ή όπως και στην περίπτωσή μας, καθόλου ανάμειξη του ανθρώπινου παράγοντα, αρκεί να βρεθούν στο κείμενο στοιχεία τέτοια έτσι ώστε να μπορούν να χαρακτηρίσουν από μόνα τους τον εαυτό τους. Τέτοια στοιχεία, το πιο προφανές είναι τα αστεράκια που μπορεί να συνοδεύουν την κριτική ενός χρήστη, ή ας πούμε τα likes και τα dislikes που μπορεί να συνοδεύουν το σχόλιο του κάπου. Στη δικιά μας περίπτωση επιλέχθηκαν δύο τέτοια στοιχεία, λιγότερο προφανή από το προηγούμενο. Το πρώτο είναι τα emoticons, τα γνωστά εικονοστοιχεία. Και το δεύτερο είναι οι έντονες λέξεις κλειδιά, δηλαδή λέξεις η ύπαρξη των οποίων μέσα σε μία πρόταση, σε ένα κείμενο, προδιαθέτει σε μεγάλο βαθμό για το κυρίαρχο συναίσθημα που θα αποτυπώνεται σε αυτό. Λέξεις όπως αγαπώ, λατρεύω, μισώ, συχαίνομαι κτλ. Τα δύο αυτά στοιχεία αναπτύχθηκαν ξεχωριστά, αξιολογήθηκαν, συγκρίθηκαν στα δύο πρώτα επίπεδα, στο επίπεδο της υποκειμενικότητας και της πόλωσης. Και ο νικητής ουσιαστικά χρησιμοποιήθηκε και για το επίπεδο του συναισθήματος και έτσι ολοκλήρωσε το σύστημα. Αυτή είναι η διαδικασία του αυτοχαρακτηρισμού και στις δύο περιπτώσεις η ίδια ανάρτηση καταλήγει στο θετικό σετ εκπαίδευσης. Απλά στην πρώτη περίπτωση η κατάταξη γίνεται αποκλειστικά και μόνο με χρήση του emoticon που έχει χρησιμοποιήσει ο χρήστης, ενώ στη δεύτερη περίπτωση, θεωρώντας ότι έχουμε χρησιμοποιήσει τη λέξη κλειδί εξαιρετική, η κατάταξη γίνεται με βάση και μόνο αυτή. Πιο συγκεκριμένα τώρα για τις λέξεις κλειδιά, χρησιμοποιήθηκαν σαν βάση 30 συναισθηματικά έντονες λέξεις, όπου θεωρήθηκε απαραίτητο έγινε αποκοπή της κατάληξής τους και αυτές αναζητήθηκαν σαν υποσυμβολοσυρές στο σύνολο των συγκεντρωθέντων αναρτήσεων. Έτσι, για παράδειγμα, η λέξη αγαπώ έγινε αγάπ, αναζητήθηκε στο σύνολο των αναρτήσεων και προέκυψαν αναρτήσεις οι οποίες περιέχουν μέσα τις λέξεις αγαπώ, αγαπημένος, αξιαγάπητος κτλ. Μέσω αυτού του τρόπου είναι δυνατή και η αυτόματη επέκταση μέσω υποστηρικτικών εκφράσεων. Παραδείγματος χάρη, άμα έχουμε την πρόταση καταπληκτική ταινία, άρτιο σενάριο και εξαιρετική ηθοποιή, αν μέσα στο θετικό σετ εμφανίζονται πολλές φορές οι λέξεις άρτιο και εξαιρετική, τότε και αυτές θα αποκτήσουν ένα συναισθηματικό βάρος και θα αποκτήσουν αξία σαν χαρακτηριστικά στη διαδικασία της εκπαίδευσης. Ένας περιορισμός με βάση αυτή την προσέγγιση είναι ότι βασίζεται στην κυριολεκτική και στην ξεκάθαρη έκφραση του συναισθήματος. Από την άλλη, για τα emoticons χρησιμοποιήθηκαν 14 emoticons. Το team παρέχει μια έτοιμη βάση από τέτοια εικονοστοιχεία για να χρησιμοποιούν οι χρήστες. Χρησιμοποιήθηκαν 14 έτσι ώστε να έχουν αυτά που είχαν ξεκάθαρο νόημα και ξεκάθαρη χρήση. Έγιναν κάποιοι κανόνες διαχείρισης πολλαπλών emoticons στις αναρτήσεις. Και αφού δημιουργήθηκαν τα set, τα emoticons απομακρύνθηκαν από παντού και δεν αναγνωρίζονταν από κανένα μοντέλο σε κανένα επίπεδο. Και έτσι, με βάση το παραπάνω, μια ενδεχόμενη επιτυχία αυτής της μεθόδου θα δείχνει ότι τα emoticons έχουν μια καθαρά υποστηρικτική χρήση και ότι η μετάδοση του συναισθήματος γίνεται κυρίως μέσω του γραπτού λόγου, κυρίως μέσω του κειμένου κάποιου χρήστη. Ενώ αντίθετα, μια αποτυχία αυτής της μεθόδου θα δείχνει ότι τα emoticons μπορεί να είναι και μέσα εκδήλωσης και μέσα αποσαφηνισμού του νοήματος ενός κειμένου. Κατά τα άλλα, η ανάλυση έγινε σε επίπεδο κειμένου, δηλαδή μας ενδιαφέρει το ένα το κυρίαρχο συναίσθημα που υπάρχει σε κάποιο κείμενο και ακολουθήθηκε μια καθολικά διαδική προσέγγιση, δηλαδή αυτό είναι προφανές για τα δύο πρώτα επίπεδα, για το επίπεδο της υποκειμενικότητας και της πόλωσης, όπου είναι προβλήματα δύο κλάσεων ουσιαστικά, αλλά και στο επίπεδο του συναισθήματος, το συναίσθημα χωρίστηκε σε θετικό και αρνητικό συναίσθημα και έτσι θετικές αναρτήσεις αναλύθηκαν μόνο προς το συναίσθημα της αγάπης και της χαράς και αρνητικές αναρτήσεις μόνο προς το συναίσθημα της οργής και της θλίψης. Λοιπόν, τώρα, για το σύστημά μου. Η αρχή είναι το timi.gr, είπαμε, και το τέλος είναι η γνώση που αποκομίθηκε σχετικά με το συναίσθημα που έχει αποτυπωθεί σε αυτό από την αρχή μέχρι το σημείο της εφαρμογής. Ενδιάμεσα από αυτά τα δύο παρεμβάλλονται 9 ουσιαστικά υποσυστήματα, τα οποία χωρίζονται σε τρία κύρια επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο ασχολείται με τη συγκέντρωση των δεδομένων, το δεύτερο επίπεδο ασχολείται με την επεξεργασία παύλα προετοιμασία των δεδομένων και το τρίτο επίπεδο ασχολείται με την αξιοποίηση των δεδομένων. Πιο αναλυτικά, συγκεντρώθηκαν αρχικά 750.000 αναρτήσεις χρηστών με τη μέθοδο του web scraping. Φυσικά μιλάμε για απολύτως δημόσιες αναρτήσεις, όσες είναι προσβάσιμες και από τους μη εγγεγραμμένους χρήστες του φόρουμ. Ακολούθησε η προσθήκη ετικετών ανάλογα με τα emoticons της κάθε ανάρτησης και ταυτόχρονα έγινε και η ομαδοποίηση των αναρτήσεων που περιέχουν συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά, αυτές που καθορίσαμε, και προέκυψε το αρχείο εγγραφών, όπως φαίνεται στο παράδειγμα. Στην επεξεργασία των δεδομένων έγιναν διάφορες επιλογές προεπεξεργασίας. Στέκομαι σε δύο τώρα. Το stemming, δηλαδή η αποκοπή καταλήξεων
από μόνο του ήταν ικανό σε μερικές περιπτώσεις να βελτιώσει τα αποτελέσματα μέχρι και κατά 30%. Η απομόνωση αναρτήσεων με μήκος μικρότερων των 300 χαρακτήρων έγινε έτσι ώστε να περιοριστεί όσο γίνεται το φαινόμενο να υπάρχουν πολλαπλά νοήματα μέσα σε μία ανάρτηση, καθώς και να διαχωρίσουμε τις άσχετες αναρτήσεις, όπως είναι μεγάλα κείμενα, π.χ. ανακοινώσεις ή ποίηματα ή τραγούδια ή οτιδήποτε. Μετά έχουμε τη δημιουργία των set και για τα 3 επίπεδα και για τα 2 στοιχεία. Και έχουμε και τη δημιουργία 4 κύριων διανυσμάτων χαρακτηριστικών. Το πρώτο αποτελείται μόνο από τα unigrams. Unigrams είναι οι απλές λέξεις που υπάρχουν σε μια ανάρτηση. Το δεύτερο από unigrams και bigrams. Bigrams είναι διαδοχικές διάδες λέξεων. Trigrams είναι διαδοχικές τριάδες λέξεων. Και τέλος δημιουργήθηκε και ένα συνδυαστικό διάνυσμα χαρακτηριστικών, το οποίο περιέχει όλα αυτά μαζί. Δηλαδή περιέχει και απλές λέξεις και διάδες λέξεων και τριάδες λέξεων. Όσον αφορά την αξιοποίηση των δεδομένων, εκπαιδεύτηκαν για τα 2 πρώτα επίπεδα 480 και μοντέλα με βάση ταξινομητές που χρησιμοποιούνται σε τέτοιου είδους έρευνες. Χρησιμοποιήθηκαν και συνδυασμοί ταξινομητών σε voting πλειοψηφίας και με βάση τη μέγιστη πιθανότητα κατάταξης. Για κάθε διάνυσμα χαρακτηριστικών από αυτά που ανέφερα νωρίτερα, χρησιμοποιήθηκαν τα καλύτερα 2.000, 4.000, 6.000, 8.000 και 10.000 απλά χαρακτηριστικά. Όταν λέμε καλύτερα, εννοούμε είναι μια συσχέτιση ανάμεσα στο πόσες φορές εμφανίζεται μια λέξη και στα 2 σετ, και στο αρνητικό και στο θετικό, παραδείγματος χάρη, πόσες φορές εμφανίζεται στο θετικό σετ και πόσες φορές εμφανίζεται στο αρνητικό σετ. Έτσι, αν μια λέξη εμφανίζεται πολλές φορές και στα 2 σετ, δεν είναι καλό χαρακτηριστικό. Ενώ αντίθετα, αν εμφανίζεται πολλές φορές μέσα σε ένα μόνο σετ, τότε αυτό θεωρείται ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό. Η αξιολόγηση έγινε με cross-validation, με εφαρμογή σε τεστ δοκιμής και με εφαρμογή σε πραγματικά δεδομένα για ποιοτική αξιολόγηση περισσότερο. Και τέλος, ακολούθησε εφαρμογή σε οντότητες, ενότητες, καθώς και στο σύνολο του team.gr που θα δούμε σε λίγο. Τώρα, εδώ φαίνεται η σύγκριση των 2 στοιχείων που έγινε. Καθαρός νικητής από αυτή τη σύγκριση βγαίνουν οι λέξεις κλειδιά και τα 2 στοιχεία αντιπροσωπεύονται από το μοντέλο που έδωσε τα καλύτερα συνολικά αποτελέσματα. Βέβαια, οι λέξεις κλειδιά, παρότι ήταν καλύτερες από τα emoticon σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα μέτρα, βλέπουμε ότι όταν εφαρμόστηκαν πάνω στο set εκπαίδευσης των emoticons, τότε είχαμε μια μεγάλη πτώση της αποτελεσματικότητας. Και δεδομένου ότι οι emoticons υπάρχουν στο 30% των αναρτήσεων που συγκεντρώθηκαν, αυτό είναι μια ένδειξη για μελλοντική ανάπτυξη μιας συνδυαστικής προσέγγισης και με τα 2 στοιχεία. Εδώ φαίνεται το συνολικό μοντέλο του συστήματος. Βλέπουμε ότι με εξαίρεση το επίπεδο πόλωσης, όπου χρησιμοποιείται το διάνυσμα χαρακτηριστικών και με τα bigrams, τα καλύτερα αποτελέσματα τα έδωσε η απλή bag of words προσέγγιση, δηλαδή το διάνυσμα χαρακτηριστικών που περιέχει μόνο τα unigrams. Επίσης, βλέπουμε ότι ο ταξινομητής που έδωσε τα καλύτερα συνολικά αποτελέσματα και στα 3 επίπεδα ήταν ο logistic regression, γι' αυτό και χρησιμοποιήθηκε. Και τέλος, βλέπουμε ότι σε σχέση με τον αριθμό των χαρακτηριστικών που δοκιμάστηκαν, τα καλύτερα αποτελέσματα τα έδωσαν ουσιαστικά τα λιγότερα χαρακτηριστικά και όχι τα πιο πολλά. Τώρα, εδώ φαίνονται οι κύριες εξαρτήσεις μεταξύ των διάφορων σετ που δημιουργήθηκαν. Αρχή μας και κέντρο είναι το θετικό και το αρνητικό σετ, η ένωση των οποίων δημιούργησε το σετ για την υποκειμενικότητα. Και αμέσως μετά οι λέξεις κλειδιά που χρησιμοποιήσαμε χωρίστηκαν ανάλογα με το πόσο σχετικές είναι με το συναίσθημα της αγάπης, της χαράς, της οργής και της θλίψης, και έτσι δημιουργήθηκαν τα 4 σετ για τα 4 συναισθήματα. Φυσικά το σετ της ουδετερότητας είναι ξεχωριστό από όλα αυτά, άσχετο. Και τώρα φτάσαμε στην εφαρμογή. Λοιπόν, είπαμε, συγκεντρώθηκαν 750.000 αναρτήσεις. Από αυτές αναλύθηκαν μόνο 616.618, και αυτό γιατί περιορίστηκε το μέγιστο μήκος ανάρτησης στους 300 χαρακτήρες, για τους λόγους που είπα πριν. Η υποκειμενικότητα έδειξε ότι η υποκειμενικότητα με τη μορφή ξεκάθαρα εκφρασμένου συναισθήματος υπάρχει στο 12% των αναρτήσεων του φόρουμ. Ο έλεγχος πόλωσης έδειξε ότι η θετική και αρνητική πόλωση ουσιαστικά συνυπάρχουν με μία μικρή υπερίσχυση της θετικής πόλωσης. Και η κατανομή συναισθήματος έδειξε αυτό που αναμέναμε κιόλας, ότι το μεγαλύτερο ποσοστό κυμαίνεται μεταξύ χαράς και νεύρων, παύλα, οργής. Και αυτό ήταν και ένας τρόπος για να δούμε αν αυτά που κάναμε ήταν σωστά, ας πούμε, γιατί τα 4 συναισθήματα επιλέχθηκαν σαν κλίμακα, ας το πούμε έτσι, και τα 2 κρυανά είναι η αγάπη και η θλίψη, και τα 2 στο κέντρο είναι η χαρά και τα νεύρα.
Κατά τα άλλα, 182.026 αναρτήσεις, δηλαδή το 30% περιείχαν ένα ή περισσότερα emoticons. Σε αυτές εντοπίστηκαν πάρα πολλά emoticons. Αυτά είναι τα φαινομενικά δημοφιλέστερα, γιατί μετράμε και τις πολλαπλές εμφανίσεις του κάθε emoticon. Ενώ εδώ φαίνονται τα πραγματικά δημοφιλέστερα emoticons στο timi.gr, όπου μετράμε μόνο μία εμφάνιση σε κάθε ανάρτηση του κάθε emoticon. Εδώ τώρα βλέπουμε μερικές συχνά χρησιμοποιούμενες λέξεις των φοιτητών. Αυτό βγήκε από απλή καταμέτρηση των λέξεων, χωρίς αποκοπή καταλήξεων κτλ. Μπορείτε να τις δείτε. Και στα ανοιχτά θέματα έχουμε την εξέλιξη του συστήματος σε όλα τα μέτωπα. Σε κάθε υποσύστημα υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί κάποιος να δοκιμάσει, να εξελίξει. Τα πάντα. Εξέλιξη, επέκταση προσέγγισης. Μπορεί, ας πούμε, να χρησιμοποιηθεί κάποιο λεξικό έτσι ώστε να επεκτείνει τη βάση των λέξεων κλειδιών που χρησιμοποιήθηκαν. Μια συνδυαστική χρήση emoticons και λέξεων κλειδιών και μια ανάπτυξη αξιόπιστων εργαλείων ανάλυσης κειμένου, όπως παραδείγματος χάρη ο χρησιμότατος post tagger, που ουσιαστικά σου δίνει πληροφορία για το τι μέρος του λόγου είναι το κάθε χαρακτηριστικό που χρησιμοποιείς και έτσι μπορείς να κάνεις διάφορους συνδυασμούς και να βγάλεις διάφορα διανύσματα χαρακτηριστικών με αυτόν τον τρόπο. Εδώ φαίνεται μια δοκιμή μια συνδυαστικής προσέγγισης, όπου παίρνουμε τα 4 emoticons που ανταποκρίνονται πλήρως στις κατηγορίες συναισθήματος που διαλέξαμε. Ο εντοπισμός αυτών των emoticons σημαίνει την αυτόματη κατάταξη των κειμένων στην κάθε κατηγορία. Αυτό έδωσε ένα 5% αύξηση της υποκειμενικότητας στο φόρουμ. Αυτό είναι γύρω στις 30.000 αναρτήσεις. Και ο έλεγχος πόλωσης εδώ πέρα βλέπουμε ότι δίνει ένα καθαρό προβάδισμα στη θετική πόλωση, στο θετικό συναίσθημα, και αυτό ίσως δίνει και μια πληροφορία για την ηρωνία και για την πλάκα που επικρατεί μέσα στο φόρουμ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Σολακίδη. Έχουμε χρόνο για μια ερώτηση. Μία. Πίσω εκεί. Θα σηκωθείτε λίγο. Ωραία. Ναι. Μήπως κατά τη διάρκεια της εκπόνησης της έρευνας... Το όνομά σας λίγο... Δασηγέννης από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Ναι. Κατά τη διάρκεια της εκπόνησης της έρευνας έγινε κάποιος έλεγχος ως προς κάποια χρονικούς περιόδους, δηλαδή αναέτος, αναμήνα κτλ. Ώστε όχι, να βλέπουμε διακύμαση. Αυτό δεν χρησιμοποιήθηκε. Για την ώρα όχι. Δηλαδή, κρίνουμε ότι μπορεί να γίνει εύκολα μέσω και του web scraping, δηλαδή να πάρουμε τις ημερομηνίες για να κάνουμε έτσι μια χρονική κατάταξη, ας πούμε, αλλά για την ώρα όχι, δεν έγινε. Μία ερώτηση ακόμα, ήταν γρήγορη. Μπορείτε να δώσετε το μικρόφωνο εδώ στον κύριο. Καλησπέρα, Ανδριανός λέγομαι και εγώ από το Αριστοτέλειο. Καλησπέρα. Όντας χρήστης του Τίμη, όντας χρήστης του TimiGR, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να πρέπει να ληφθεί υπόψη το ποσοστό ηρωνίας, ίσως, και το ποσοστό... Φυσικά, αλλά αυτό είναι ένα θέμα που απασχολεί όλους τους ερευνητές παγκόσμιους και δεν έχουν καταφέρει να το λύσουν ούτε στα αγγλικά. Οπότε είναι κάτι πολύ δύσκολο για να λυθεί με μια πρώτη προσέγγιση, ας πούμε, και ειδικά όταν δεν έχεις κάτι να συγκρίνεις ή κάτι να κάνεις. Απλά, από αυτά που είπαμε, ας πούμε, και για τα emoticons και τα λοιπά, τα emoticons είναι ένα πάρα πολύ καλό στοιχείο που μπορεί να βοηθήσει σημαντικά σε αυτό το τομέα, ας πούμε. Δηλαδή, μια συνδυαστική προσέγγιση με τα emoticons είναι ικανή να σου δώσει στοιχεία και για την ηρωνία και για την πλάκα και για τα πάντα. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε μια φορά ακόμα τον κύριο Σολακίδη. Και να περάσουμε στην τελευταία παρουσίαση του session. Να περάσουμε στην τελευταία παρουσίαση, η οποία μέχρι να στηθεί, να σας ενημερώσουμε, όπως έχουμε πει και νωρίτερα, ότι μπορείτε να ψηφίσετε για τις εργασίες του συγκεκριμένου session. Νομίζω ότι η ψηφοφορία ανοίγει 10 λεπτά πριν από κάθε session και τελειώνει 10 λεπτά μετά το τέλος του session. Είναι μια πολύ χρήσιμη πληροφορία και για τα παιδιά για να πάρουν μια πρώτη αίσθηση του τρόπου παρουσίασης, αλλά και για μας για τη διαδικασία. Και ίσως το σκεφτούμε να εφαρμόσουμε την προσέγγιση του κυρίου Σολακίδη στα tweets που έχετε κάνει για το σφήμι, για να δούμε το συνολικό συναίσθημα που θα πάρουμε από εκεί. Η τελευταία παρουσίαση που θα γίνει από τον κύριο Αλέξανδρο Κόγκα έχει ως τίτλο Simulation of PCL Dynamics for ACL Optimal Rehabilitation Planning
Και είναι, όπως σας είχα πει και στην αρχή, μία από τις 8 εργασίες η οποία είναι προτινόμενη για Best Paper Award για το Swimming του 2014. Έχετε 15 λεπτά. Καλησπέρα. Η εν λόγω εργασία έχει εκπονηθεί στα πλαίσια των ερευνητικών εργασιών που εκπονήθηκαν από το IEEE Engineering and Medicine Biology Student Chapter του φοιτητικού παραρτήματος IEEE του Πανεπιστημίου Πατρών. Εκπονήθηκε από 3 προπτυχιακούς φοιτητές των τμήματων Λειτουργών Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών, Μηχανολόγων και Αναυπηγών Μηχανικών και Ιατρικής, υπό την επίβλεψη του επίκαιρου καθηγητή του τμήματος Λειτουργών Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών, κ. Κωνσταντίνου Μουστάκα, και την αρρωγή του καθηγητή Φυσικοθεραπείας του ΤΕΙ Πατρών, κ. Κωνσταντίνου Κουτσογιάννη. Εδώ βλέπουμε τι θα ακολουθήσει στην παρουσίαση. Θα εξετάσουμε το πρόβλημα το οποίο αποτελεί το ερέθισμα και την εν λόγω εργασία, ποιος είναι ο σκοπός της εν λόγω εργασίας, κάποια βασικά για την ανατομία των χιαστών, το εργαλείο που χρησιμοποιήθηκε, τη μηχανή προσομοίωσης που χρησιμοποιήσαμε, παραμέτρους που έχουμε χρησιμοποιήσει αλλά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στο μέλλον για να χρησιμοποιηθεί το εργαλείο το οποίο έχει σαν στόχο αυτή η εργασία. Θα δούμε τα αποτελέσματα και εφαρμογή και πειράματα. Το πρόβλημα εντοπίζεται στη μεγάλη συχνότητα μερικής ολικής ρήξης χιαστών συνδέσμων και ιδίως πρόσθετων χιαστών συνδέσμων και κυρίως το γεγονός ότι οι χειρούργοι γιατροί λαμβάνουν πολύ υποκειμενικά κριτήρια στην αποκατάσταση των προβλημάτων του πρόσθετου χιαστού, καθώς δεν υπάρχει κάποια ασθενοκεντρική προσέγγιση θεραπείας. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ συγκεκριμένες οι γνώσεις που έχουμε για την αποθεραπεία του πρόσθετου χιαστού και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούμε να κάνουμε μια εξατομικευμένη θεραπεία για την εκάστοτε περίπτωση. Ο σκοπός εν λόγω εργασίας είναι μια ατομική προσέγγιση θεραπείας του ασθενούς. Αυτό θα είναι αποτέλεσμα της πρόβλεψης συμπεριφοράς των μυϊκών ομάδων για συγκεκριμένες κινήσεις. Να κατασκευάσουμε ένα προσωπικό εργαλείο για τις αποφάσεις των γιατρών, το οποίο θα είναι χρήσιμο προσχειρουργικά για τους ίδιους και με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε μια βέλτιστη θεραπεία για τον εκάστοτε ασθενή. Αυτό που εξετάζουμε στην εν λόγω εργασία κυρίως είναι κατά πόσο είναι χρήσιμο αυτό το εργαλείο και όχι η κατασκευή του εργαλείου ακόμα. Εδώ βλέπουμε την ανατομία των χιαστών συνδέσμων. Τα βασικά συστατικά, όπως βλέπετε, είναι ο πρόσθετος χιαστός anterior cruciate ligament, ο πίστος χιαστός posterior cruciate ligament, η έξω και έσω πλάγης χιαστή, καθώς και ο έξω και έσω μηνίσκος. Το εργαλείο που χρησιμοποιήσαμε είναι το OpenSim, που κατασκευάστηκε από εργαστήριο του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ. Αφορά ανάπτυξη μυσκελωτικών μοντέλων και δυναμικές προσομοιώσεις κίνησης. Εδώ είναι η εικονική μηχανή που βασίζεται στο συγκεκριμένο εργαλείο. Όπως βλέπουμε, έχουμε σαν εισόδους κυρίως καθορίζουμε το μυσκελωτικό μοντέλο στο οποίο θέλουμε να κάνουμε μια προσομοίωση, καθώς και τις κινήσεις τις οποίες θέλουμε να μελετήσουμε. Υπολογίζουμε την κινηματική και τη δυναμική για τις συγκεκριμένες μυϊκές ομάδες. Έπειτα εκτελούμε την προσομοίωση και έπειτα από την προσομοίωση μπορούμε να παραμετροποιήσουμε, να αλλάξουμε διάφορες παραμέτρους για την εκάστοτε περίπτωση. Αυτές οι παράμετροι είναι κυρίως η θέση του πρόσθετου χιαστού, καθώς παρατηρείται ότι η θέση του πρόσθετου χιαστού δεν είναι η βέλτιστη εκγενετής, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι έπειτα από ένα πρόβλημα θα εμφανιστεί είτε από μερική είτε από ολική ρήξη του πρόσθετου χιαστού συνδέσμου, είναι δυνατή η βέλτιστη αποθεραπεία του με μια διαφορετική θέση του χιαστού έπειτα από το χειρουργείο. Οι δυναμικές παράμετροι, όπως είναι η διάταση του υλικού, πολλές φορές χρησιμοποιούνται συνθετική χιαστή έπειτα από θεραπεία, ανάλογα με το πρόβλημα που παρουσιάζεται. Η παραμετροποίηση του μοντέλου βάσει του ύψους και του βάρους. Διάφορες κινήσεις, ανάλογα με την καθημερινότητα του ασθενούς, εφόσον είναι αθλητής, συγκεκριμένες κινήσεις βάσει του αθλήματος, εφόσον εκτελεί μια συγκεκριμένη εργασία καθημερινά βάσει των κινήσεων που εκτελεί στη συγκεκριμένη εργασία, καθώς και η δυναμική της ενεργοποίησης των μειών. Στη συγκεκριμένη εργασία έχουμε εξετάσει την κίνηση της έκτασης του δεξιού ποδιού, όπως βλέπουμε και κάποια frames από την κίνηση αυτή. Οι παράμετροι που χρησιμοποιούμε είναι αυτό μετράμε τις ασκούμενες δυνάμεις στον οπίστιο χιαστό σύνδεσμο, συγκρίνοντας
συγκρίνοντας ένα μοντέλο χωρίς πρόσθετο χιαστό σύνδεσμο, καθώς και 3 διαφορετικές θέσεις, τυχαίες διαφορετικές θέσεις του πρόσθετου χιαστού συνδέσμου, καθώς και 2 διαφορετικά βάρη ενδεικτικά, ένα θεωρούμενο φυσιολογικό βάρος περίπου 75 κιλών και έπειτα μια αύξηση του βάρους του μοντέλου κατά 20%. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιήθηκαν, τα εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν βάσει του προγράμματος, είναι αρχικά το Computer Mask Control, προκειμένου να υπολογίσουμε τη διέγερση των μειών για συγκεκριμένους χρόνους, βάσει της συγκεκριμένης σχηματικής που έχουμε επιλέξει. Και έπειτα χρησιμοποιούμε την μέθοδο Inverse Dynamics, προκειμένου να υπολογίσουμε τη δυναμική των μειών. Ουσιαστικά επιλύουμε τις εξώσεις κίνησης για συγκεκριμένες άγνωστες δυνάμεις, αυτές δηλαδή που είναι το αποτέλεσμα. Εδώ είναι τα διαγράμματα που έχουν εξαχθεί. Όλα αφορούν δυνάμεις που ασκούνται στον οπίστο χιαστό σύνδεσμο. Στην πρώτη σειρά έχουμε το φυσιολογικό βάρος, ενώ στη δεύτερη σειρά έχουμε το μοντέλο με 20% αύξηση του βάρους. Με κόκκινο χρώμα παρατηρούμε τη διέγερση, τις δυνάμεις που ασκούνται στον οπίστο χιαστό σύνδεσμο, χωρίς να υπάρχει στο μοντέλο πρόσθετος χιαστός σύνδεσμος και συγκρίνεται σε κάθε περίπτωση με 3 διαφορετικές θέσεις πρόσθετου χιαστού συνδέσμου. Να σημειωθεί ότι τα διαγράμματα είναι ποιοτικά και όχι ποσοτικά. Δηλαδή, ο σκοπός είναι να διαπιστώσουμε εφόσον έχει χρησιμότητα το εργαλείο. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι όντως υπάρχει αρκετή διαφοροποίηση για την εκάστοτε περίπτωση. Είτε αυτό είναι το διαφορετικό βάρος, είτε είναι διαφορετική τοποθέτηση των πρόσθετων χιαστών συνδέσμων, είτε ακόμα και χωρίς πρόσθετο χιαστό σύνδεσμο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ερωτήσεις? Ευχαριστούμε τον κύριο Κόγκα. Ερωτήσεις? Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Συνήθως, χωρίς να γνωρίζω το αντικείμενο, η χρόνια αποθεραπείας ή γενικότερα πολλές φορές θεωρείται σαν χρήσιμος τρόπος αποθεραπείας η ενδυνάμωση των μειών. Η παράμετρος αυτή είναι αυτή που ορίζεται ως παράμετρη ενεργοποίησης μειών, είναι κάτι διαφορετικό, γιατί πολλές φορές ο χιαστός απορροφά μικρότερη καταπώνηση σε περίπτωση που είναι... Έτσι δεν είναι? Ναι. Οι ενεργοποίησεις των μειών αφορούν τη συγκεκριμένη κινηματική. Δηλαδή, ανάλογα με το βάρος στο ύψος, εμείς μπορούμε να εφαρμόσουμε συγκεκριμένη τάση στο χιαστό, αλλά και σε γενικότερες σημικές ομάδες. Το συγκεκριμένο εργαλείο θα μελετά όχι μόνο την επίδραση που έχει στους χιαστούς συνδέσμους ή οποιαδήποτε βλάβη ή οποιαδήποτε θεραπεία, αλλά και σε διαφορετικές μικρές ομάδες, καθώς είναι πολύ συνήθες πρόβλημα έπειτα από κάποια βλάβη στο χιαστό να παρατηρούνται βλάβες σε υπόλοιπες μικρές ομάδες, καθώς επηρεάζονται περισσότερο, ακόμα και έπειτα την υποκατάσταση, καθώς είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σωστή αποθεραπεία, καθώς ο εγκέφαλος έπειτα από μια βλάβη στον χιαστό σύνδεσμο προσαρμόζει τη λειτουργία του στις μικρές ομάδες βάσει αυτής της βλάβης, που σημαίνει ότι χρειάζεται μια σωστή αποθεραπεία. Άρα υπάρχουν κάποιοι συντελεστές απόσβεση ή καταπώνηση οι οποίοι είναι δυναμικοί και σε αυτή τη φάση δεν τους παίρνετε υπόψη σας? Δεν είναι δυνατό. Στην ουσία υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο αποτελεί τροχοπέδι για το συγκεκριμένο εργαλείο, το οποίο όμως το κάνει και επίσης πολύ χρήσιμο. Αυτό είναι το ότι δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο μοντέλο ανθρώπινου σκελετού, ούτε για τις μικρές ομάδες. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος δεν έχει μια συγκεκριμένη γεωμετρία στο στάτου, ούτε και συγκεκριμένες θέσεις των μικρών ομάδων. Αυτό σημαίνει ότι εμείς μπορούμε προσεγγιστικά να υπολογίσουμε κάποια αποτελέσματα, όπως οι διεγέρσεις και η καταπώνηση του χιαστού. Ωστόσο, αυτό που είναι πολύ χρήσιμο είναι εξατομικευμένη θεραπεία. Δηλαδή, να μπορέσουμε για τον εκάστοτε ασθενή να έχουμε σε ένα σύστημα σαν input μέσω ενός 3D scanning το μυοσκελετικό του μοντέλο, αλλά και τη σύνδεση των μικρών ομάδων, προκειμένου για το συγκεκριμένο ασθενή να δούμε οι συγκεκριμένες κινήσεις και αποφάσεις που θα λάβει ο χειρούργος, πώς θα τον επηρεάσουν στο μέλλον. Δηλαδή να προβλεφθεί αυτό ουσιαστικά. Ωραία. Ευχαριστώ. Άλλες ερωτήσεις? Ευχαριστούμε τον κύριο Κόγκα.
Υπενθυμίζω ξανά ότι το paper του κυρίου Κόγκα είναι ένα από τα 8 προτινόμενα για best paper. Με αυτή την παρουσίαση τελειώνει το session που σχετίζεται με την επιστήμη των υπολογιστών. Θα κάνουμε ένα πάρα πολύ γρήγορο αυστηρό διάλειμμα των 10 λεπτών, ώστε να προλάβει να ξεκινήσει ο επόμενος ομιλητής, και θα επανέλθουμε εδώ στις 1:20 για να ξεκινήσουμε το επόμενο session.